μαζί σας στο τακτικό ραντεβού της Πέμπτης και μια πολύ μικρή εισαγωγή της τάξης των 3 λεπτών για συγκεκριμένα θέματα. Το πρώτο αφορά τον γραφικό, όπως μας είπατε, Σωτήρη Σοφιανόπουλο. Γιατί γραφικούς χαρακτηρίζεται, μιλάω για τους εξουσιαστές, σε μια απευθεία συζήτηση που έχουμε. Είναι αλήθεια ότι έχετε αντιληφθεί τώρα πως το έδαφος τρίζει και πως τουλάχιστον ο υποφαινόμενος δεν θα προσπαθήσει να σας κάνει τη ζημιά που άλλοι ίσως από άλλους λόγους θα θέλαν και θα επιθυμούσαν να σας κάνουν, γιατί και συγκαταβατικός είναι και έχει ένα στόχο συγκεκριμένο αυτή η τηλεόραση, να βοηθήσει και όχι να κάνει ζημιά. Αυτό είναι συγκεκριμένο, το γνωρίζετε καλά, γι' αυτό άλλωστε και επικοινωνείτε μαζί μου. Εγώ βέβαια σας μιλάω κατηδίαν, αλλά σας μιλάω και δημόσια. Και μιλάω δημόσια γιατί μερικοί από εσάς δεν μιλάνε μαζί μου. Και βεβαίως εσείς τους πληροφορείτε. Και εκείνοι ξέρω ότι είναι στημένοι και ακούν και παρακολουθούν. Και καλά κάνουν. Και μαγνητοσκοπούν την εκπομπή αυτή και την αναλύουν μετά κλπ. Αυτά είναι γνωστά πια σε εμάς, έχουν φτάσει. Τι έχει σημασία? Σημασία έχει να αφήσουμε κάποια στιγμή αυτή την ιστορία των γραφικών συμπατριωτών μας, οι οποίοι είναι έξω από την τούρτα, την οποία εσείς τεμαχίζετε. Και να αφήσουμε και το παραμύθι των υπολείπων επίσης συμπατριωτών μας έξω από εσάς, από την εξουσία, των υπολείπων που είναι γύρω μας, οι οποίοι μιλάνε για πράκτορες, μιλάνε για ξένες δυνάμεις, μιλάνε για χιλιαδιό. Ούτε πράκτορες υπάρχουν, ούτε ξένες δυνάμεις υπάρχουν, ούτε κανείς προσπαθεί να κάνει κακό σε αυτή τη χώρα έτσι όπως το έχετε στημένο στο μυαλό σας. Δεν υπάρχουν τέτοια πράγματα. Βεβαίως οι ξένες χώρες έχουν τους δικούς τους ανθρώπους οι οποίοι ελέγχουν, βλέπουν τι γίνεται εδώ, δίνουν τις πληροφορίες τους στους επενδυτές τους, αν θέλετε και στην άμυνα, ακόμα το παράδειγμα που είδαμε με τους Ολλανδούς. Αυτά όλα συμβαίνουν. Και συμβαίνουν σε κάθε χώρα, όπως και εμείς προσπαθούμε να συγκεντρώσουμε κάποιες πληροφορίες από άλλες χώρες. Εμείς είμαστε ανίκανοι να το κάνουμε αυτό. Αλλά τέλος πάντων, όσο το κάνουμε και όσο υπάρχουν κάποιες υπηρεσίες που λειτουργούν. Πληροφόρηση δηλαδή. Από εκεί και πέρα, τα υπόλοιπα είναι ένα μεγάλο παραμύθι το οποίο σιγά σιγά αποκαλύπτεται. Τι αποκαλύπτεται? Αποκαλύπτεται αυτό που ο Ζαν-Ζακ Ρουσό είπε στο κοινωνικό συμβόλαιο, έτσι πολύ απλά. Μια ομάδα ανθρώπων οι οποίοι έχουν ανέβει στο σβέρκο των υπολείπων, τους κυβερνάνε έως ότου καταφέρουν αυτοί, τους ρίξουν κάτω και ανέβουν στο δικό τους σβέρκο. Μόνο που εσείς είσαστε το 5% και οι υπόλοιποι είναι το 95%. Δεν ξέρω αν ο δικός σας ο σβέρκος θα μπορέσει να σηκώσει το υπόλοιπο. Να μην κάνουμε λοιπόν λαϊκισμούς, να μην λέμε παραμύθια και να μην φέρεστε έναντι αυτών των συμπατριωτών μας, οι οποίοι έχουν μάθει να περιορίζονται σε συγκεκριμένα κέρδη, να απολαμβάνουν τη ζωή όπως είναι, ενώ εσείς την απολαμβάνετε μέσα από άλλους τρόπους, από χειροκροτήματα, από παρελάσεις, από ξέρω εγώ κότερα, από ειδικά αεροπλάνα, από καζίνο στο εξωτερικό κλπ. Καθένας επιλέγει το πώς θα χορτάσει τη ζωή του και πώς θα τη χαρεί. Αλλά αυτή η χαρά που νιώθετε εσείς δεν νομίζω ότι είναι η χαρά της υπαίθρου. Του σηκώνουμε το πρωί στις 6 και απολαμβάνω ό,τι έχει αυτή η υπέροχη χώρα πάνω της, τον ήλιο της, τα πάντα της. Είστε άνθρωποι που ξενυχτάτε μέχρι τα ξημερώματα, την ημέρα κοιμάστε, εκτός από όρθιοι και στο κρεβάτι, και ζητάτε τώρα να παραμείνετε στην εξουσία με έναν τρόπο που δεν σας παίρνει άλλο. Αυτή η ιστορία έχει τελειώσει, σας το είπα. Λοιπόν, ο γραφικός Σωτήρης Σοφιανόπουλος, ο ημίτρελος όπως τον περιγράψατε σε δημοσιεύματα, δυστυχώς συναδέλφων μου, τι να κάνουμε, με μια φοβερή ανάλυση 8 μηνών, 7 μηνών, που 6 μηνών, ξέρω πώς να μπερδεύω και με τον χρόνο, που έκανα εγώ, έτσι όπως ήθελα να την κάνω, πολύ αναλυτικά, πολύ σχολαστικά, δεν είναι ούτε ημίτρελος ούτε γραφικός. Ό,τι διαπιστώθηκε, ό,τι ελέγχθηκε από μένα, και δεν δέχομαι γι' αυτό καμία συζήτηση, ήταν όλα πέρα για πέρα αληθινά. Και ήταν αληθινά όταν, ένα πολύ απλό παράδειγμα για να μπούμε στο θέμα σήμερα, όταν ένας υπουργός, θα έλεγα σοβαρός άνθρωπος, πετυχημένος όπου και αν τοποθετήθηκε, στο Υπουργείο Εξωτερικών, στο Υπουργείο Βιομηχανίας κλπ. Μιλάμε για τον κύριο Μιχάλη Παπακοσταντίνου. Βεβαίως υπάρχουν κάποιες αντιθέσεις και αντιρρήσεις από άλλους συναδέλφους του και από εμάς ίσως ακόμα. Αλλά σε γενικές γραμμές, η κορυφή του Παγόβουνου, έτσι όπως τοποθετήθηκε από αυτή την εκπομπή σε αυτό το τραπέζι, το Υπουργείο Βιομηχανίας δήλωσε, κατέστρεψε την ελληνική βιομηχανία. Αυτή η κουβέντα είναι, τον παρακάλεσε να την επαναλάβει, την επανέλαβε σταθερά, είναι μια τεράστια κουβέντα. Χθες, προχθές πότε ήταν, είχαμε εδώ τον πρώην γενικό διευθυντή του Υπουργείου Βιομηχανίας, ο οποίος όπως γνωρίζετε ήδη είπε τόσα πολλά πράγματα
επιβεβαιώνοντας τον κύριο Παπακοσταντίνου, Γενικός Διευθυντής του Υπουργείου Βιομηχανίας. Τι άλλο δηλαδή πιο σημαντικό σε ένα Υπουργείο, μια τέτοια θέση. Είπε ούτε λίγο ούτε πολύ ότι το Υπουργείο και οι τράπεζες κατέστρεψαν την ελληνική βιομηχανία. Λοιπόν, αυτοί δεν είναι τυχαίοι, είναι συγκεκριμένοι συμπατριώτες μας, με θέσεις, με πόστα και άνθρωποι που δεν μπορεί κανείς να τους αμφισβητήσει. Εγώ βεβαίως πριν καλέσω καθέναν, ρωτάω, μαθαίνω και ό,τι ξέρω κι εγώ όσο μπορώ να ξέρω, για να έχω μια εικόνα για τους τηλεθεατές που υπηρετώ μια ζωή, μην κάνω λάθος. Λάθη θα κάνω. Αλλά είναι μέσα στο πρόγραμμά μου αυτό, μέσα στις υποχρεώσεις μου. Λοιπόν, αυτοί οι άνθρωποι είναι γενικής αποδοχής. Και ο κύριος Παπαδημητρίου, Γεώργιος Αχιλλέα Παπαδημητρίου, έχει μια φήμη στον κόσμο γύρω και στους επιστήμονες, στους πολιτικούς, στους πάντες, και δεξιά και αριστερά και όλες οι δυνάμεις οι πολιτικές στέκονται μαζί του, απέναντί του με μια προσοχή. Και η δικαστική εξουσία στην κορυφή της επίσης πολύ προσεκτικά. Αυτά όλα τα έχω ελέγξει. Και βέβαια αποτυπώθηκε εδώ με τα στοιχεία τα οποία έφερε, άνθρωπος μεθοδικός, αποδείχθηκαν του γραφικού Σωτήρη Σοφιανόπουλου όλα για όλα, πέρα για πέρα αληθινά και τον υπερκέρασαν. Αυτός είναι και ο λόγος που βρίσκεται απόψε μαζί μας, όπως κάθε Πέμπτη άλλωστε. Αυτά σαν εισαγωγή, για να ξέρουμε τι κάνουμε και τι λέμε. Ας προχωρήσουμε όμως σήμερα, πολύ γρήγορα, σε τρία θέματα. Στο ένα, μάλλον, θα έχουμε διαφωνίες με τον κύριο Σοφιανόπουλο. Το προβλέπω από τώρα, σύμφωνα με τα υπάρχοντα στοιχεία. Τα άλλα δύο θα συμφωνήσουμε. Θα δούμε όμως. Καταρχήν, στο θέμα των τραπεζών. Στο στόχαστρο είναι οι τράπεζες. Βεβαίως πρέπει να αντιληφθούμε ότι αυτό το σύστημα πρέπει να πολεμηθεί. Οι ιδέες που ρίχτηκαν έτσι από τηλεθεατές είναι: πάρτε τα λεφτά σας όλα και πηγαίνετε τα στο ταχυδρομικό ταμιευτήριο. Αύριο, όποιος αισθάνεται ότι είναι Έλληνας και θέλει να βοηθήσει, να κάνει αυτό το πράγμα. Ο κ. Σοφιανόπουλος λέει: όχι, δεν πρέπει να το κάνουμε αυτό γιατί θα καταστρέψουμε το τραπεζικό σύστημα. Εγώ δεν ξέρω ποια είναι η λύση. Προτάσεις ακούμε και προχωράμε. Καθένας λοιπόν να δουλέψει κατά συνείδηση. Η δουλειά μου δεν είναι αυτή. Η δουλειά μου είναι να παρουσιάζω τα προβλήματα και να ζητώ από τους ανθρώπους που έχουν τη λύση. Όσον αφορά για τους περισσότερους από εσάς που θέλετε να έρθετε, αλλά και το ξαναλέω πάλι, όπως μου έχετε δηλώσει από τη συζήτηση, να βγείτε κερδισμένοι, εγώ αυτό δεν σας το υποσχέθηκα και δεν πρόκειται να σας το υποσχεθώ ποτέ. Σας το είπα κατηδίαν, σας το λέω και δημοσίως. Και για τις απειλές της έμεσης, παρεμβολές, σταθμό, τούτα, εκείνα κτλ., δεν έχετε παρά να τις πραγματοποιήσετε. Πάντως να ξέρετε ότι σε αυτές τις συγκρούσεις, όσο μικρός και αν είναι ο άλλος, δεν είναι βέβαιο ότι θα χάσει οπωσδήποτε. Προχωρούμε παρακάτω. Βεβαίως τα λόγια τα παχιά περί εκτιμήσεως κλπ. Για τη δημοσιογραφική μου καριέρα, τη ζωή μου, το ήθρο μου κλπ. Αυτά τα ακούω και σας ευχαριστώ πολύ. Και γι' αυτό άλλωστε και μιλάτε μαζί μου. Προσέξτε όμως, διότι εμείς βοηθάμε και βοηθάμε με έναν τρόπο πραγματικά ουσιαστικό για αυτό το μοίρασμα της πίτας που δεν το δίνεται εκεί που πρέπει. Ερχόμαστε στις τράπεζες. Πρώτο θέμα. Αγροτική Τράπεζα της Ελλάδος. Μια αγροτική τράπεζα που την έφτιαξε ένας μεγάλος Έλληνας πολιτικός, ο Ελευθέριος Βενιζέλος, για να βοηθήσει τους αγρότες. Εδώ και 10 χρόνια πόσα είναι, άλλαξε πορεία και έγινε και αυτή μια εμπορική τράπεζα εκμετάλλευσης. Λοιπόν, στοιχείο πρώτο, όλοι στην κύριε Σοφιανόπουλε, για αυτό το οποίο μου είπατε. Μιλάμε για τους τοκογλύφους που αν σύμφωνα με τον νόμο περάσουν ένα συγκεκριμένο όριο και το γνωρίζουν οι δικαστικοί αυτό, τότε οδηγούνται στον κορυδαλό ως τοκογλύφοι. Λοιπόν, για πέστε μου εδώ τώρα πώς ακριβώς έχει το θέμα της κάρτας των φίλων συμπατριωτισών μας, των Ελληνίδων, που παίρνουν μια κάρτα και τρέχουν. Ακούω. Πέστε μου. Υπάρχει εδώ πέρα μια κάρτα, κύριε Χούντα. Καταρχήν, καλησπέρα σας. Καλησπέρα και στους τηλεθεατές. Τι να πω τώρα για αυτά που είπατε, δεν βαριέστε. Θα έλεγα, θα προσέθετα ότι όσα δεν φτάνει αλλά που τα κάνει κραμαστάρια για τους κύριους. Δεν πειράζει, προχωρούμε. Προχωρούμε. Γραφικός λοιπόν, είμαι και εγώ τώρα. Άμα είναι έτσι γραφική και εγώ γραφική. Κάρτα. Προχωράμε. Αγροτικής τραπέζης. Υπόλοιπο 15/1/96 464.968. Επειδή τώρα και αν ακόμα γυρίσουμε στο και όσο κοντά να φέρουμε την κάμερα δεν θα φανούν αυτά τα νούμερα. Υποτίθεται ότι εκτιμάται το σταθμό και την εκπομπή και τον άνθρωπο που την παρουσιάζει. Εγώ λοιπόν ελέγχω, όπως πάντοτε κάνω με πολύ προσοχή, και όλα αυτά, δεδομένου ότι δεν έχει υποβληθεί μέχρι τώρα καμία μήνυση και καμία αμφισβήτηση των όσων λέμε εδώ, εγώ πολύ προσεκτικά είμαι ο εγγυητής.
ο δικός σας εγγυητής, ο δικός σας υπάλληλος, ο δικός σας δούλος. Προχωρούμε. Εγώ λοιπόν να βλέπω εδώ, να ελέγχω και να λέω πράγματι αυτή είναι μια φωτοτυπία της αγροτικής τράπεζας και είναι σε συγκεκριμένο όνομα το οποίο υπάρχει εδώ. Μάλιστα και ο αριθμός λογαριασμού. Το όνομα το έχουμε κόψει. Όχι, βλέπω το λογαριασμό, το νούμερο του λογαριασμού. Προχωρούμε λοιπόν. Νέο υπόλοιπο 464.968. Διότι εχθές που 5 Δευτέρων 96. Προχωρούμε. Πρώτη, όχι, 15 πρώτων 96. Ναι. Έτσι, ημερομηνία πληρωμή. 5 Δευτέρου πληρωμή. Σου λέμε να τα πληρώσει. Εντάξει. Το υπόλοιπο ποσό είναι 15 πρώτου. Προχωρούμε. Εχθές που ήταν μια εκδήλωση στο Πολυτεχνείο και μου έδωθηκε εμένα η ευκαιρία για λίγη ώρα να. Ήταν το θέμα η άμεσο δημοκρατία. Και με τα στενά ήταν και ο εκπρόσωπο τη Νέα Δημοκρατία εκεί, ο κ. Πολύδωρο. Ο οποίος μίλησε, είπα διάφορα. Και μιλάτε για τον πρώην Υπουργό Προεδρίας και τον κύριο Πολύδωρα. Τον κύριο Πολύδωρα, ναι. Ωραία. Και όταν λέω εκτιμώ τον κύριο Πολύδωρα, αλλά δεν εκτιμώ καθόλου το κόμμα του. Ο οποίος με κοίταξε έτσι κάπως. Και αμέσως λέω, διότι φτιάξατε ένα νόμο και διαλύσατε την οικονομία της χώρας. Το νόμο το 1083, τον περιβόητο. Και εις επισφράγηση και εις απόδειξη επιπλέον του όσα έχουμε πει σήμερα, ερχόμαστε σε αυτό το έσχος. Αυτό πρόκειται περί έσχος, κύριε Χούντα. Εδώ μιλάμε στην πρώτη 15 πρώτου 96, υπόλοιπο 464.000 και 15 τρίτου του 96. Τον επόμενο μήνα. Όχι, μετά από δύο μήνες. Μετά από δύο μήνες, ναι. Έτσι. Μισό λεπτό. Υπόλοιπο 524.539. Δηλαδή, μία διαφορά 59.500 δραχμές, χωρίς να έχει χρησιμοποιηθεί πλέον η κάρτα. Μισό λεπτό. Εδώ είναι. Μισό λεπτό, σας παρακαλώ, μισό λεπτό. Ναι. Ναι. Δεν έχει χρησιμοποιηθεί 9-10 πρώτη. Έχει κλείσει. Εντάξει, έχει κλείσει. Προχωρούμε. Ναι. Υπάρχει και το γράμμα, αν θέλετε. Όχι, εδώ. Ναι. Εδώ. Ναι. Ο τόκος με και εμένα. Ναι. Πρώτος μήνας, 29.750. Δεύτερος μήνας, 29.750. Σωστό. Έτσι. Δηλαδή, μιλάμε. Μισό λεπτό. Ναι. Σύνολο 59.500. Επί ποσού 464.000. Σωστά. 6,4% τόκος το μήνα. Το φτιάξατε στο κομπιουτεράκι. Βεβαίως. Εάν αυτή τη στιγμή πας σε ένα δικαστήριο και πεις ότι μου πήρε τόκο 6% το μήνα, κύριε Πρόεδρο, τόκο γλύφος, ο Πρόεδρος βάλει 20 χρόνια φυλακή που λέει ο λόγος. Εδώ λοιπόν έχουμε επισήμως, αυτό είναι θράσος. Είναι τόσο ξεδιάντροπη πλέον που χωρίς καμία έτσι, ξέρω, πρέπει να κοκκινίζει κάποιος. 6,4% το μήνα επί 12, 6,12,72, 4,12,48, μιλάμε για 77% τόκο το χρόνο. Και επειδή είναι τόκος επί τόκου, αυτό φτάνει 100%. Και τίθεται με ερώτημα εδώ, πώς είναι δυνατόν οι Έλληνες να μην αγανακτούν. Αυτός ο άνθρωπος που μου το έφερε σήμερα αυτά εδώ πέρα, έκλαιγε. Έλεγε, πώς δεν μπορώ εγώ, καταστρέφω, είναι δυνατόν, πού να τα βρω εγώ να τα πληρώσω αυτά τα πράγματα, και αν δεν μπορώ να τα πληρώσω μετά από 4-5 μήνες, αυτό θα γίνει ένα εκατομμύριο. Και θα μου πάνε, θα είναι το σπίτι. Και καλά, αυτά είναι υπερβολές. Εμάς δεν μας ενδιαφέρουν αυτά. Του φάνε το σπίτι, να μην τα έπαιρνε. Το θέμα δεν είναι εκεί. Το θέμα, όχι, το θέμα δεν είναι εκεί. Δεν τα έπαιρνε. Ακούστε, δεν μου αρέσει αυτό το πράγμα που λένε θα μου πάρουν το σπίτι και τέτοια. Αυτό είναι μια άλλη ιστορία. Εγώ άλλο θέλω να σταματήσω. Εμένα η δουλειά μου είναι άλλη. Ναι. Εμένα η δουλειά μου είναι να δω εδώ ότι πράγματι αυτά, ας τα κατέβει και εδώ ο σκηνοθέτης μας κάτω. Μπορεί να δείξουμε αυτό. Να το βγάλεις το νούμερο, μπορείς. Άστο, δεν χρειάζεται. Μην τρώμε την ώρα μας. Δεν πειράζει. Δεν πειράζει. Ξέχασε το. Δεν χρειάζεται. Λοιπόν, εμένα εκείνο το με ενδιαφέρει και σου αφήνω το εξής. Ναι. Αυτά εδώ τα τρία χαρτιά τα οποία τα θέλω σε φωτοτυπία λένε, έτσι, δεν έχω κάνει μία πράξη. Εγώ θα τα αφήσω. Μισό λεπτό. Ναι. Δεν έχω κάνει μία πράξη. Ναι. Αυτή την πράξη εδώ του 59.500. Εντάξει, δεν την έχω είναι κάνει. Είναι διαφορά. Μισό λεπτό. Εγώ δεν έχω κομπιούτερ τώρα να δω αν είναι 6,4. Επιφυλάσσομαι. Θα την κάνω μετά την εκπομπή. Επαφίεμαι στη δική σας κρίση και στη δική σας τέλος πάντων. Εγώ είμαι λογιστή, γιατί δεν είχα χρόνο. Λογιστής τα έβγαλα. Σας είπα. Θα το ελέγξω αυτό. Άχι. Δεν μπορώ αυτή τη στιγμή να δω αν είναι 6,4. Εσείς μου το φέρνετε. Άχι. 59.500 τόκο σε δύο μήνες. Σε αυτό εδώ
Είναι πολύ πιθανό. Δεν είναι πάρα πολύ απλό. 400.000 με 6, 4, 6, 24.000. Μπράβο, αυτό λέω. Ναι, είναι τόσο. Είναι και επειδή τόσο. Είναι λίγο παραπάνω, είναι 29. Ναι, επειδή είναι και 0,4. Ναι, σωστό. Πάρα πολύ. Λοιπόν, εγώ σταματάω στο εξής γεγονός. Ναι. Δεν με απασχολεί τι έγινε ο κύριος και γιατί τα πήρε τα λεφτά και πώς θα τα πληρώσει και γιατί το έκανε αυτό. Εμένα άλλο με ενδιαφέρει. Σταματάω, εδώ λέει Αγροτική Τράπεζα της Ελλάδος και εδώ βλέπω τόκο 6,4% το μήνα. Το μήνα. Εντάξει. Εδώ η τοκογλύφη έξω. Οχριούν. Οχριούν μπροστά σε αυτό το. Βέβαια υπάρχουν τοκογλύφοι. Θα το δούμε όμως. Ναι. Θα το δούμε όμως. Ο τοκογλύφος, ο οποίος παίρνει 4%, άρα τα παίρνει προκαταβολικά, παίρνει σχεδόν 100%. Ωραία, σύμφωνα. Αυτό. Και επειδή. Μέσα του δεν μπορούμε να τα δείξουμε αυτά τώρα. Δεν είναι, είναι πολύ μικρά τα γράμματα. Είναι πολύ μικρά. Δεν χρειάζεται. Ας τα αφήσουμε. Λοιπόν, αυτά θα τα κρατήσω εγώ. Εντάξει, προχωρούμε σε αυτό. Και θα πάρω και την Αγροτική Τράπεζα της Ελλάδος. Έχει εδώ το νούμερο του λογαριασμού. Εντάξει. Όχι, εκεί θα φανεί ποιος είναι ο άνθρωπος. Δεν κάνει. Να τους πείτε, κύριοι, πόσο χρεώνεται τόκος στις κάρτες. Ναι, κοιτάξτε. Ναι. Αυτοί δεν πρόκειται να το δεχτούν αυτό. Θα μου πούν τι λέτε. 6,4% το μήνα τόκο. Ναι. Μα θα πω 5% 6% είναι το ελεύθερο αυτή. Είναι γυρότερα για τους τοκογλύφους. Ναι. Μα πρέπει να πάτε όλοι δεμένοι μέσα. Έτσι δεν είναι. Λοιπόν, να τους πείτε, κύριε, εάν, είναι έτσι, προσέξτε, εάν είναι έτσι, ναι, προσέξτε. Τι λέω πράγματα. Μα είπαμε, είναι απλό, με το μυαλό βγαίνει. Λέω λοιπόν, θα μου πούν πού είναι τα στοιχεία. Φέρε στοιχεία, τι θα δώσω εγώ. Αέρα κουπανιστό. Θα μου πούν, αυτά που λες είναι ψέματα. Ψέματα. Ναι. Ωραία, θα σας κάνω μία μήνυση να πάμε στο δικαστήριο. Και είμαι μηνυτής εγώ. Μισό λεπτό. Μα κύριε, έχω τα πράγματα. Θα μου πούν, έχει στοιχεία, κύριε. Μα δεν μπορεί να κρεμάσουμε τον άνθρωπο τώρα που μας δίνει τα στοιχεία, δεν επιτρέπεται αυτό. Δεν επιτρέπεται αυτό. Υποτίθεται ότι εσείς το λέτε πρώτος, δημοσιογραφικών απόρριτων. Αλλά τέτοιοι λογαριασμοί έχουν γίνει, δεν μπορεί η τράπεζα να πει δεν το δέχομαι, αφού το κάνει. Πώς δεν το δέχεται. Ας μας προσέξτε, ας μου κάνει εμένα μία μήνυση για ψυχοφαντική δυσφημίση. Εντάξει, θα το βρούμε. Ωραία, θα το βρούμε αυτό. Η υπόψη είναι ότι ο Ελευθέριος Βενιζέλος την έκανε την Αγροτική Τράπεζα. Θα προχωρήσουμε. Και να βοηθήσει τη γεωργία. Λοιπόν, να περάσουμε στο δεύτερο θέμα πριν μπούμε στο κεντρικό θέμα της ημέρας που είναι ο ορυκτός πλούτος της χώρας. Ένα πάρα πολύ σημαντικό, πάρα πολύ σημαντικό θέμα, κυρίες και κύριοι. Λοιπόν, να περάσουμε εδώ στο πρόστιμο 4 δισεκατομμύρια δραχμές. Είχαμε κάνει του κόσμου τις αναλύσεις σε προηγούμενες εκπομπές. Τι είναι το γάλα, τι είναι το τυρί, τι είναι τα κρέατα, τα αναλύσαμε όλα αυτά και είπαμε ότι είναι τελείως απαράδεκτο. Εμείς να είμαστε οι τελευταίοι των ομοϊκανών μέσα στην κοινή αγορά και να έχουμε μία διαφορά σε ποσόστοση, δηλαδή το γάλα που μας επιτρέπουν να παράγουμε, που είναι 2,5 φορές κάτω από τον πρώτο τελευταίο που είναι η Ισπανία. Το η Πορτογαλία. Όχι η Ισπανία, η Πορτογαλία είναι πολύ πάνω, είναι 3 φορές επάνω. Μετά την αναπροσαρμογή. Μετά την αναπροσαρμογή. Ωραία. Λοιπόν, όχι και πριν την αναπροσαρμογή. Πριν δεν ήταν. 192 κιλά ήταν η Πορτογαλία. Η Πορτογαλία και 134 ήταν η Ισπανία. Μάλιστα. Λοιπόν, εδώ και πέρσι πληρώσαμε 2.300.000.000 πρόστιμο για το λίγο γάλα παραπάνω που φτιάξαμε. Διότι σε τελική ανάλυση δεν είναι δυνατόν. Ο παραγωγός βάζει το μηχάνημα και το μηχάνημα αρμέγει αυτομάτως την αγιαλάδα. Τι θα πει ο παραγωγός στην αγιαλάδα, μην κάνεις τόσο γάλα. Και αυτό το γάλα το βάζει σε ένα γκιούμι μέσα και το βγάζει στον δρόμο και παίρνει το αυτοκίνητο και το παίρνει και το πάει στο σταθμό και ο σταθμός το πάει στη βιομηχανία. Ωραία, αυτό είναι, τα έχουμε πει αυτά. Συμφωνούμε. Παρακαλώ. Και εδώ φέτο το κακό χειροτέρεψε. Φέτο είναι 4 δισεκατομμύριο το πρόστιμο που θα πληρώσουμε στην κοινή αγορά για λίγο γάλα που φτιάξαμε παραπάνω. Και τίθεται ένα ερώτημα. Οι κύριοι που εκπροσωπούν την Ελλάδα μέσα στην κοινή αγορά, τι κάνουνε γι' αυτό. Να σας απαντήσω. Υπάρχει μία πληροφορία από τις χώρες της κοινής αγοράς οι οποίες παραβαίνουν τους νόμους της κοινότητας, κρύβουν προϊόντα που παράγουν. Γίνεται δηλαδή μία πειρατεία εσωτερική σε κάθε χώρα, την οποία εμείς δεν ξέρω για ποιο λόγο δεν κάνουμε και εμείς. Δηλαδή, μία σου και μία μου. Εδώ είναι πια ο σώζον εαυτόν σωθήτω. Γιατί εμείς παρουσιάζουμε, είναι ένα ερώτημα που το έχω θέσει και περιμένω απάντηση, είναι ένα ερώτημα γιατί εμείς δείχνουμε τι παράγουμε και αν μπορούμε αυτό κάπου να το κρύψουμε. Ή δηλαδή πρέπει την ποσόστοση να αυξήσουμε, που τελευταία πήγε ο κύριος Τζουμάκας, διαβάσαμε στις εφημερίδες και του είπε, δεν θυμάμαι, ο Ιταλός ήταν εκπρόσωπος μάλλον. Ναι, του είπε ότι δεν γίνεται, δεν υπάρχει περίπτωση να πάρετε ποσόστοση. Ξεχάστε το. Τουλάχιστον τώρα ξεχάστε το. Και γύρισε χωρίς να πάρει αύξηση της ποσόστοσης. Αυτό λοιπόν είναι ένα το κρατούμενο. Το δεύτερο κρατούμενο είναι να αντισταθούμε με αυτόν τον τρόπο. Εμείς, κύριε Κούντα, μου επιτρέπετε, δεν ξέρουμε πόσους δημοσίους υπαλλήλους έχουμε και πρέπει να δίνουμε και το τελευταίο γραμμάριο γάλα που παράγουμε. Πώς διάλογο το καταφέρουν αυτό. Δεν μας λένε πόσους δημοσίους υπαλλήλους έχουμε.
Αλλά και το τελευταίο γραμμάριο γάλα ο παράγουμε, αυτό το λέμε, το ξέρουμε. Πώς διάλογο γίνεται? Γιατί να γίνεται? Αυτό σας λέω τώρα. Έχετε να μπορούμε να το αποκρούσουμε. Απλώς επιβεβαιώνω αυτό το ερώτημά σας, ότι εδώ κάτι εις βάρος του τόπου γίνεται και διοργανωμένα. Δεν μπορεί να είναι κατά λάθος. Ευχαριστώ πολύ, εσύ είπας, έτσι. Και εδώ οργανωμένα. Και εδώ πράκτορες και προδότες. Ξεκάθαρα. Τέλος πάντων. Λοιπόν, εν πάση περιπτώσει, να προχωρήσουμε στο τρίτο θέμα. Το οποίο, να κάνω μια μικρή αναφορά σε αυτή την υπόθεση της εγκεφαλίτιδας, ξέρω εγώ πώς τη λένε, λένε διάφορα ονόματα εδώ, με τις αγελάδες. Εσάς η εκτίμησή σας που έχετε ασχοληθεί με το θέμα, από την περασμένη εβδομάδα μέχρι σήμερα και μετά τη δημοσιεύματα, για να το κλείσουμε και να μπούμε στον ορυκτό πλούτο. Εσείς τι πληροφορίες είχατε στο μεταξύ? Κοιτάξτε, εδώ για να ξεκαθαρίσουμε, οι εγκεφαλίτιδες είναι γνωστές από το 1927. Έκανα μια μεγάλη συζήτηση με. Και όχι 1920 που λένε. 20-20. Τέλος πάντων, μπάσε τόσο. Έκανα μια πολύ μεγάλη συζήτηση με τον αρμόδιο καθηγητή της κτηνιατρικής, τον κύριο Σπαή στη Θεσσαλονίκη. Και μου επιβεβαίωσε ότι και σε χορτοφάγους λαούς έχουν διαπιστωθεί εγκεφαλίτιδες αυτού του είδους. Μάλιστα. Όταν το 1985. Χορτοφάγους λαούς. Λαούς. Βρήκανε διαφόρους λαούς και βρήκανε και εκεί πέρα εγκεφαλίτιδες. Όταν έγινε αυτή για πρώτη φορά στη Μεγάλη Βρετανία η διαπίστωση αυτού του είδους, γιατί είναι πολλών μορφών, το 86, από το 86 μέχρι σήμερα έχουμε περίπου μια δεκαετία, και λαμβανωμένου υπόψη ότι αυτό εκολάπτεται, όπως λένε, αλλά είναι λάθος η λέξη, τι εκολάπτεται. Εκόλαψη είναι από κάτι, συνήθως γίνεται από ένα αυγό, γίνεται μια εκόλαψη. Για να έχεις αυγά πρέπει να έχεις ζώντας οργανισμούς. Εδώ έχουμε, για να διευκρινίσουμε αυτό, δεν έχουμε ούτε πρωτεΐνη, ούτε ιό, ούτε μικρόβιο. Έχουμε. Μίλησαν για πρωτεΐνη. Ναι, αλλά δεν είναι κάτι, ναι, είναι κάτι ενδιάμεσο μεταξύ πρωτεΐνης και ιού, διότι ο ιός έπρεπε να έχει στον πυρήνα του νυκλοϊνικό οξύ. Πράγμα το οποίο αυτού του είδους η εγκεφαλίτης δεν το έχει. Αυτή η πρωτεΐνη του εγκεφάλου δεν έχει νυκλοϊνικό οξύ στον πυρήνα του. Ως εκ τούτου είναι ένα τέταρτο πράγμα. Έχουμε την πρωτεΐνη, έχουμε αυτό το οποίο είναι μεταξύ πρωτεΐνης και ιού, και μετά έχουμε τα μικρόβια και ούτω καθεξής. Αφού λοιπόν κατά τις εκτιμήσεις δεν έχουμε τίποτα, αυτός ο πανικός δεν δικαιολογείται. Ο καθηγητής τι είπε? Ναι, αυτά σας λέω τώρα, επαναλαμβάνω ότι μου είπε, ναι, και ναι, ναι. Να το λέμε πάντα γιατί έχει σημασία. Ναι, διότι του έθεσα το ερώτημα. Σπαής. Πέστε το, καθηγητής. Καθηγητής του Πανεπιστημίου Θεσσαλονίκης, κτηνιατρικής κτλ. Το οποίο διακρίνεται γιατί. Πλέον αρμοδίους του θέματος. Και της διατροφής των ζώων κτλ. Βέβαια στην επιστήμη και στη φύση τίποτα δεν αποκλείεται. Μάλιστα. Αλλά πάντοτε η επιστήμη είναι αποδεικτική, κύριε Βοντα. Πρέπει να έχουμε αποδείξεις. Όταν δεν έχουμε αποδείξεις, τα πράγματα μπλέκουν και ο καθένας λέει το μακρύ του και τον κοντά του και τα πράγματα φτάνουν σε έναν πανικό ο οποίος δικαιολογείται. Τι γίνεται? Από τη στιγμή λοιπόν που εμφανίστηκε αυτό στην Αγγλία σε ανθρώπους και λέμε κατά τα ενδείξεις, όχι τα αποδείξεις, ότι αυτό θέλει 10-30 χρόνια να εκδηλωθεί, θα έλεγα. Η λέξη η σωστή να εκδηλωθεί σαν σύμπτωμα. Δεν πρόκειται περί εκολάψεως. Σημαίνει ότι θα έπρεπε από τη δεκαετία του 86 μέχρι το 96 αυτό να έχει πολλαπλασίως αυξηθεί σαν αποτέλεσμα. Αλλά τέτοιο αποδεικτικό στοιχείο πρακτικής δεν έχουμε. 0,7 της χιλίης είναι όλων των ειδών οι εγκεφαλίτιδες οι οποίες παρουσιάζονται συν πλην. Τώρα, αν παρουσιάσετε κάποια στιγμή ένα περιστατικό παραπάνω ή ένα λιγότερο, αυτό δεν αποδεικνύει τίποτε. Έχουμε λοιπόν εδώ μία διαδικασία, αν θέλετε να το πω απλά σαν το αυγό. Το αυγό όταν είναι νερουλό, ομό, το ασπράδι είναι νερουλό και διαφανές. Και όταν επιδράσει η διαδικασία της λεγόμενης υδρολύσεως, γίνεται σφιχτό και αδιαφανές. Διότι αλλάζει δομή το μόριο της πρωτεΐνης. Αυτό που λέμε ασπράδι. Μπράβο. Και εκεί έχουμε από μία άπεπτο ή μάλλον δυσκολόπεπτο πρωτεΐνη, μια ευκολόπτεπτο πλέον πρωτεΐνη για τον οργανισμό. Όταν στην αποστήρωση έχουμε 117 πλέον βαθμούς και επί 75 λεπτά της ώρας,
Δεν είναι δυνατόν η οποιαδήποτε πρωτεΐνη να παραμείνει ισχύαν μορφή ήτο στη φυσική της κατάσταση. Αναδομείται. Έχουμε εκεί πέρα διαφοροποίησεις σοβαρότατες, διάλυση των πάντων. Εδώ διαλύονται τα κόκαλα, υπό την υπόθεση αυτή. Ως εκ τούτου, πώς μπορεί κάποιος ανεξέλεγκτα, άνευ αποδεικτικών στοιχείων, εγώ δεν ισχυρίζομαι ότι δεν είναι έτσι, αλλά οι άλλοι δεν μπορούν να αποδείξουν ότι είναι έτσι. Και πανικοβάλλουν τον κόσμο και έχει φτάσει σήμερα μία υπόθεση τέτοια, η οποία θα έχει και σοβαρότατα οικονομικά αποτελέσματα. Επειδή μου το έθεσε και μία, αν θέλετε, μην πέσουμε πάλι, μία γνωστή, μην πούμε τα άλλα, έτσι, γιατί δεν επιτρέπεται. Ένα πράγμα βλέπω, το οποίο πιθανώς, που είναι πολύ θέμα μεγάλο οικονομικό, είναι το εξής. Η διατροφή της κοινή αγοράς είναι ξεκαθαρισμένη, το ζώο είπαμε το 52%. Αφού κατηγορήθηκε λοιπόν το βοηδές ως πολύ επικίνδυνο από αυτή την υπόθεση, ο κόσμος, διότι άνευ πρωτεϊνών δεν μπορεί να ζήσει, δεν γίνεται, δεν μπορεί να μεγαλώσει ο άνθρωπος, τα τυριά είναι βοηδούς, τα σαλάμια είναι βοηδούς, τα χάμπουργκερς είναι βοηδούς, τα λουκάνικα είναι βοηδούς και χοιρινού, αλλά βασικώς το βόλιο κρέας είναι οι βάσεις, μέχρι και στα καλλυτικά φτάσαμε, αν είναι δυνατόν. Αυτά λοιπόν πάνε στην πάντα, τι μας μένει? Μας μένει το κοτόπουλο και το χοιρινό, σαν ουσία. Όχι μόνο, τα εγώ πρόβατα. Προσέξτε, από τα πρόβατα ξεκίνησε η εγκεφαλίτιδα, λένε. Και λένε ότι από τα πρόβατα κόλλησαν οι αγελάδες. Ωραία. Μπράβο. Ναι, αλλά εκεί ακριβώς είναι η μεγάλη κατανάλωση σόγιας. Στο κοτόπουλο και στο χοιρινό. Δηλαδή, εάν θεωρητικώς μπορεί να πει κανένας ότι έστω και μερικώς 20, 30, 40% της βοηδούς παραγωγής ζωικής πρωτεΐνης που είναι απαραίτητη για την διατροφή του ανθρώπου την μεταστρέφουμε και την πηγαίνουμε προς το λευκό κρέας, κοτόπουλο και χοιρινό, η κατανάλωση σόγιας θα πάει στην κοινή αγορά Φερρυππίν από 32 εκατομμύρια τόνους θα φτάσει πιθανώς στα 45 εκατομμύρια τόνους. Το 52% της παγκοσμίου παραγωγής το έχουν οι ΗΠΑ. Άλλο ένα, 25 είναι αμερικανικά συμφέροντα Βραζιλίας και Αργεντινής, ελέγχουν δηλαδή περίπου το 75-78% της παγκοσμίου παραγωγής. Η Κίνα έχει αρχίσει και ανεβάζει το βιωτικό επίπεδο, άρα αυτά τα 5-6 εκατομμύρια τόνους που παράγει σόγια, 7 πιθανώς τώρα, είναι μάλλον ανεπαρκή για την ιδίαν κατανάλωση. Έπεσε η ανθρωπότητα ουσιαστικά σαν μονοπωλιακή κατάσταση προς τα εκεί. Εάν μπορούσε λοιπόν να πει κανένας, διότι σκέπτομαι όλα είναι πιθανά, έτσι δεν είναι? Εγώ λέω ένα σενάριο τώρα, αν θέλετε, ένα αστυνομικό θρίλερ. Ότι κάποιος ήθελε να δημιουργήσει και στην κοινή αγορά, αλλά πρωτίστως να αυξήσει τη δική του πώληση, διότι μια τέτοια υπερκατανάλωση δεν μπορεί να ικανοποιηθεί αμέσως και οι τιμές θα σαλτάρουν. Και εδώ μιλάμε για δισεκατομμύρια δολάρια. Όταν η Ελλαδίτσα θέλει 100 εκατομμύρια δολάρια για σόγια, επί ετησίας βάσεως, εισαγωμένη, των 10 εκατομμύριων Ελλήνων, αν αυτό φύγει από το βαϊδί και πάει εις το λευκό κρέας, τα 100 εκατομμύρια δολάρια της Ελλάδας πιθανώς θα γίνουν 150, τα 400 εκατομμύρια της κοινής αγοράς. Μιλάμε δηλαδή για πράγματα τα οποία από οικονομικής πλευράς αλλάζουν την όψη, την οικονομική της ανθρωπότητας. Τα νούμερα αυτά τα έχετε ελέγξει, που λέτε τώρα? Βεβαίως, 32, από την κοινή αγορά, φέρω τα βιβλία εδώ. 32 εκατομμύρια τόνους σόγια θέλει. Καλά, τελείωσε, εντάξει, εγώ μια ερώτηση σας έκανα, μην πάμε παρακάτω. Να έρθουμε στο θέμα το συγκεκριμένο. Ο κύριος Σπαΐς, καθηγητής κτηνιατρικής, είπε δεν δικαιολογείται ο πανικός. Δεν δικαιολογείται ο πανικός. Όχι. Τι είναι, είπε ο κύριος Σπαΐς, αυτή υπό 7 της χιλίης θεωρείται εγκεφαλίτιδα εδώ και το 1922 και μετά? Τι είναι αυτό σήμερα το φαινόμενο? Τι είπε? Ο εγκέφαλος παθαίνει μία, είναι λίγος πολύ σαν την υπόθεση του καρκίνου. Τραλένεται το κύτταρο και μεγαλώνει. Δεν ξέρουμε. Όπως λοιπόν δεν ξέρουμε εδώ, δεν ξέρουμε και από εκεί. Αλλά εν πάση περιπτώσει εκατομμύρια φορές είναι οι πιθανότητες. Καρκίνο ξέρουμε πια. Δεν ξέρουμε. Πώς δεν ξέρουμε? Σαν το αποτέλεσμα ξέρουμε. Το τι είναι δεν ξέρουμε. Το από πού ξεκινάει και τίποτα δεν ξέρουμε. Διότι αν ξέραμε όπως είναι η Φερρυππίν το AIDS, ότι είναι ιός, αυτός ο ιός,
Αυτό επιλύεται και είδατε ότι σιγά σιγά. Έχουμε αμερικανική εταιρεία. Ακριβώς, μπράβο, ναι. Έχουμε απαντήσει σε αυτό. Ακριβώς. Προχωρούμε. Στην προκειμένη περίπτωση λοιπόν, εμέναν εκατομμύρια φορές πιο εύκολο είναι να με πατήσει αυτοκίνητο παρά να κολλήσω αυτή την ασθένεια. Οι πιθανότητες δηλαδή είναι. Η εξάπλωσή της στη Βρετανία. Ναι. Ποια εξάπλωση? Μερικά κρούσματα. Εντάξει. Τι μερικά κρούσματα? Εδώ μιλάμε για 4 εκατομμύρια γελάδες. Όχι, όχι, 4 εκατομμύρια γελάδες θέλουν να σφάξουν. Ναι. Όχι ότι 4 εκατομμύρια γελάδες έχουν προσβληθεί. Ποιος τα λέει αυτά? Πόσες έχουν προσβληθεί? Και μερικές. Πόσες? Δηλαδή τις μέτρησα κύριο κοντά. Πάντως οπωσδήποτε όχι εκατομμύρια. Μπορεί να είναι μερικές εκατοντάδες ή μερικές χιλιάδες. Αυτό το οποίο λένε επειδή θέλουν να σφάξουν 4 εκατομμύρια οι οποίες είναι πάνω από 30 μηνών. Ναι. Και λέω και γιατί 30 και όχι 25. Πού το θέμα δηλαδή? Από πού βγαίνει αυτό το συμπέρασμα? Είναι τώρα, και οικονομικοί λόγοι για να πάρουν την κοινότητα λεφτά. Από εκεί και έπειτα αρχίζει κάποια δισεκατομμύρια λέει εκεί και δεν συμμαζεύεται. Τι κρύβεται πίσω από όλο αυτό το αλυσιβερίσι? Ναι. Ποιος μπορεί να βγάλει άκρη? Μπορεί να είναι και στημένο. Πολύ πιθανό. Πιάσαμε το κάτι τι, το φτιάξαμε βουνό, με αποτέλεσμα να στρέψουμε την κοινή γνώμη προς μια άλλη κατεύθυνση και να τα οικονομήσουμε τρελά. Καλή ώρα, ζώνες αυτοκινήτων. Θυμόσαστε ότι μερικούς μήνες στην Ελλάδα δεν υπήρχε αστυνομικός που δεν σε κοίταγε στα μάτια αν δεν είχε ζώνη. Πουληθήκανε μερικές εκατοντάδες χιλιάδες, αν όχι εκατομμύρια ζώνες αυτοκινήτων, και αφού πουληθήκαν όλες, να πούμε, μετά το θέμα ξεχάστηκε. Σας σύλληψε ποτέ σας κανένα ζώνη αυτοκινήτου? Παραδείγματος χάρη λέω. Όχι ότι δεν πρέπει να φοράμε, αλλά καμιά φορά η ζώνη είναι πολύ χειρότερη από το να την φοράς παρά να μην την φοράς. Εν πάση τόση. Θέλω να πω ότι αυτό το σενάριο που είπα περί σόγιας. Μισό λεπτό, γιατί εγώ θέλω να σας εκμεταλλεύομαι καταλήλως. Η δουλειά μου είναι αυτή. Εσείς υπήρξατε πρωταθλητής Ελλάδος όταν είσαστε νέος στα ράλι. Έτσι, οδηγός. Όχι μόνο στα ράλι, και στα αναβάσεις και στα σιρκουί. Με το ψευδώνυμο. Υπόρχο. Ανακατέψατε, γύρισατε ανάποδα το τίτλο της Χροπή. Το Χροπή. Και το κάνατε, πέστε το δυνατά. Υπόρχο. Έτσι λοιπόν είσαστε πολύ γνωστός στο κοινό το αυτοκίνητο εκείνη την περίοδο. Το πάλε ποτέ. Είπατε λοιπόν ότι πολλές φορές η ζώνη πρέπει να τη φοράμε και είναι χρήσιμη και πολλές φορές δεν είναι χρήσιμη και κάνει κακό. Mm. Δηλαδή. Δηλαδή πολλές φορές άνθρωποι καήκανε μέσα στα αυτοκίνητα διότι φράκαρε η ζώνη και δεν μπορούσαν να βγουν. Οι άλλοι άνθρωποι πνιγήκανε μέσα σε ρέματα ή ποτάμια κτλ. Διότι όταν έπεσε το αυτοκίνητο μέσα δεν μπορούσαν να λυθούν και μείνανε μέσα. Ή κι άλλα πολλά, δηλαδή όταν υπάρχουν ανάλογα το πώς θα χτυπήσεις με το αυτοκίνητο, καμιά φορά η ζώνη σου δημιουργεί πρόβλημα. Αυτό το οποίο οπωσδήποτε είναι πολύ καλύτερο είναι το μπαλόνι. Ο σάκος. Αυτός είναι απολύτως προστατευτικός. Η ζώνη, όπως είπα, αρκετές φορές, ξέρω την περίπτωση που δύο παιδιά καήκαν μέσα στο αυτοκίνητο και μεγάλο με παιδιά, 25 να πούμε, επειδή ήταν δεμένοι, φράκαρε κάπου εκεί πέρα η ζώνη με το τράκο κτλ. Δεν μπορούσε να τη βγάλει. Τι νομίζει, δεν θέλει πολύ για να καεί, ενώ άμα δεν φοράει ζώνη, βγαίνει αμέσως. Εν πάση περιπτώσει, είναι οι εξαιρέσεις. Αλλά γι' αυτό είπα ότι καμιά φορά είναι έτσι, καμιά φορά είναι αλλιώς. Εγώ κάτι μου θυμίζει τώρα αυτό. Μου θυμίζει την Κόπενχνε. Ήρα Κόπενχνε. Δεν ξέρω τίποτα αυτό. Όχι. Αυτή ήταν μια κυρία, γραμματεύς του Έντουαρτ Κένεντι. Αχα. Που έπεσαν. Α, που έπεσε. Ναι. Και έπεσε στο ποτάμι και πνίγηκε. Ήρα Κόπενχνε. Ναι, δεν το θυμάμαι. Οι οποίοι πέσαν σε ένα ποτάμι στις ΗΠΑ και ενώ προσπάθησε αυτός να τη βγάλει. Αυτή φορούσε τη ζώνη. Τη ζώνη και δεν μπόρεσε. Και δεν μπόρεσε να τη βγάλει από το ποτάμι και το μεταξύ τα δευτερόλεπτα περνάγανε και γύρισε πίσω στην επιφάνεια της γης, στην ακτή, διότι πλέον θα πνιγόταν κι αυτός. Μάλιστα. Είναι ένα. Το θυμήθηκα τώρα. Μια απόδειξη αυτού που λέει. Είπε λοιπόν ότι φορούσε τη ζώνη και δεν μπορούσε να τη βγάλω. Ναι. Άρα λοιπόν εδώ είναι κάτι χρήσιμο ότι οι ζώνες δημιουργούν και προβλήματα. Και προβλήματα. Και ότι ο σάκος. Ο αερόσακος που λένε είναι η λύση στο πρόβλημα. Ναι. Άρα λοιπόν πάμε σε μια βελτιωμένη υπό κατάσταση. Υπό την προϋπόθεση ότι εκτός του αερόσακου πίσω από το κεφάλι έχουμε και το μαξιλαράκι. Ναι. Διότι αν δεν έχεις το μαξιλάρι και σε χτυπήσει ένα αυτοκίνητο απότομα από πίσω θα σπάσει το σβέρκο σου. Είναι σαν να σε κρεμάνε. Επειδή υπάρχει η αδράνεια, το κεφάλι θα φύγει προς τα πίσω και θα σπάσει η σπονδυλική στήλη εδώ. Έχουν γίνει πάρα πολλοί θάνατοι τέτοιοι.
Αλλά αν έχει το μαξιλαράκι, γι' αυτό έχουν βάλει αυτά τα καθίσματα. Δεν έχουν τώρα όλα τα αυτοκίνητα έχουν ένα μαξιλαράκι από πίσω. Αυτό γιατί συνήθως το αυτοκίνητο που σε χτυπάει από πίσω δεν το βλέπεις. Συνήθως κοιτάς μπροστά σου. Δεν κοιτάς πάντα τον καθρέφτη πίσω, πού και πού τον κοιτάς τον καθρέφτη. Λοιπόν, την ώρα που είσαι σταματημένος, Φερρυππίνης, σε ένα κόκκινο φανάρι και έρθει ένας από πίσω και σε χτυπήσει με μεγάλη ταχύτητα απότομα, αν δεν έχεις μαξιλαράκι, πέθανες. Πολύ ωραία. Χρήσιμα όλα αυτά, εγώ τα εκμεταλλεύομαι για να μαθαίνουμε. Τηλεθεατές και εγώ μαζί. Προχωρούμε, παρακάτω. Λοιπόν, άρα αυτή όσο, η ιστορία έχουμε ήταν... μία λοιπόν μία βιολογική υπόθεση μεταξύ πρωτεΐνης και ιού, διότι όπως είπαμε δεν έχει νουκλινικό οξύ ή στον πυρήνα, αλλιώς όλοι οι ιοί έχουν στον πυρήνα νουκλινικό οξύ. Αυτό δεν έχει. Αλλά ούτε και πρωτεΐνη, είναι κάτι ενδιάμεσο. Τι είναι, τρεχαγύρευε. Η επιστήμη πιστεύω ότι κάποια στιγμή θα το βρει. Αλλά τα συγκεκριμένα αποτελέσματα, παραδείγματος χάρη, να πάρουν το μυαλό μιας αγελάδας, υπόψη ότι οι αγελάδες, κακώς τη λένε τρελές αγελάδες, δεν παθαίνουν, δηλαδή κατάθλιψη παθαίνουν, σιγά σιγά παραλύουν το νευρικό του σύστημα, γιατί καταστρέφει το κέφρος και πέφτουν κάτω. Τα συμπτώματα είναι ακριβώς το αντίθετο, όχι τρέλας, αλλά καταθλίψεως κτλ. Δεν καταλαβαίνει τίποτα. Το ζώο απλώς χάνει το κέφι του και σιγά σιγά παραλύει και πέφτει κάτω. Λοιπόν, ας πάρω τον εγκέφαλο, να το βάλω σε μια κονσέρβα μέσα, να το αποστηρώσουν στους 117 βαθμούς επί 75 λεπτά, μια κανονική κονσέρβα να πούμε, και εν συνεχεία να πάρουν να εξετάσουν αυτό το πράγμα. Έχει περαιτέρω ενέργειες. Να πάρουν από αυτό να κάνουν σε ποντίκια. Αυτά όλα βεβαίως θα γίνουν. Αλλά πριν γίνουν και πριν έχουμε αποδεικτικά στοιχεία, διότι η επιστήμη είναι αποδεικτική, δεν μπορεί να είναι προβλεπτική η επιστήμη. Ούτε δεν κάνουμε φιλοσοφία εδώ. Ούτε ψάχνουμε την ψυχή του ανθρώπου. Εδώ τα πράγματα είναι συγκεκριμένα. Αλλά τι γίνεται τώρα, επειδή τώρα υπάρχουν τα μέσα μαζικής ενημερώσεως. Πέταξε ένας δημοσιογράφος, είπε ο άλλος δημοσιογράφος, τι μπορεί να έχει συμβεί. Μάλιστα, αυτό μπορεί να έχει συμβεί. Όταν κάνεις, γιατί είπανε πολλά ότι οι αγελάδες τρώγανε, λέει έντερα, κρέατα, ξέρω ότι κάναν τις αγελάδες, λέει σαρκοβόρα. Δεν μπορεί το μυρικαστικό να φάει ζωική πρωτεΐνη κυριακόντα, διότι τι γίνεται, δια της αναμερικαστικής διαδικασίας προχωρεί η πρωτεΐνη και θα γίνει αμμονία. Και δια της αμμονίας το ζώο θα ψοφήσει. Αυτό να μου το πείτε λίγο αργά. Αργά. Αυτό και γράφτηκε, ναι, και υπόθηκε. Σωτήρης Σοφιανόπουλος, χημικός. Ναι. Αλλά ειδικευμένος και στο θέμα των τροφών. Ακούω. Αυτά που γράφτηκαν, ναι, τι είναι. Είναι επιστημονικές ανοησίες. Ανοησίες. Αυτά που λένε οι Άγγλοι είναι ανοησίες. Όχι, δεν λένε οι Άγγλοι για πράγματα. Να σας πω ποιος τι λένε. Τα είπε αυτά. Να σας πω τι λένε οι Άγγλοι. Ναι. Ο μυαλός συγκοινωνεί και με το νοτιαίο μυαλό. Mm-hmm. Τα ζώα και πρωτίστως τα μυρικαστικά οι αγελάδες έχουν ανάγκη μεγάλης ποσότητος φωσφόρου και ασβεστίου. Αυτά τα δύο στοιχεία της φύσεως μας φτιάχνουν το κόκαλο. Φωσφορικό ασβέστιο είναι το κόκαλο και το δικό σας και το δικό μου και της αγελάδας και του πουλιού, όλα τα κόκαλα των ζώων των οργανισμών είναι φωσφορικό ασβέστιο. Mm-hmm. Έτσι η επίεση, ο μεγαλοδύναμος ή η φύση αν θέλετε, και αυτό δεν αλλάζει. Όταν μια αγελάδα γαστρωθεί και μετά από 9 μήνες γεννήσει, μια αγελάδα είναι της τάξης των 400 κιλών συν πλην. Συνήθως οι αγελάδες προσπαθούν να τις έχουμε μικρόσωμες για να μην θέλουν πολλή ενέργεια για τον εαυτό τους και να παράγουν πολύ γάλα. Δεν τις θέλουν μεγαλόσωμες διότι θέλουν πολύ για τον εαυτό τους και αυτό κοστίζει. Αλλά εν πάση περιπτώσει συν πλην 400 κιλά. Θα γεννήσει όμως ένα μασχάρι το οποίο θα είναι της τάξης και των 30 και των 35 κιλών. Ένα 20% από αυτό το βάρος είναι κόκαλα. Έχουμε λοιπόν στην προκειμένη περίπτωση 2-3-6, έχουμε 6 κιλά κόκαλα. Mm-hmm. Εάν η διατροφή του ζώου πρωτίστως κατά τη διάρκεια της εγκυμοσύνης δεν εμπεριέχει το απαιτούμενο φόσφορο και διασβέστιο που χρειάζεται το ζώο εις την παραγωγή του γάλακτος, λέμε τα παιδιά να πίνουν γάλα για το ασβέστιο, γνωστά πράγματα αυτά, δεν λέω τίποτα φιλοσοφίες, αλλά πρωτίστως και για την δημιουργία του νεογνού που μεγαλώνει μέσα στο ζώο, τότε η φύση τι κάνει, η φύση είναι πανέξυπνη, σωστή. Η φύση βοηθάει το καινούριο εις βάρος του παλιού. Έτσι η μάνα θα δώσει από τα δικά της κόκαλα το απαιτούμενο ασβέστιο και φόσφορο εις το νέο οργανισμό ο οποίος θα δημιουργηθεί και το χάνει εκείνη. Αυτό στην επιστημονική γλώσσα λέγεται ασβεστοπενία.
Γεννάει λοιπόν η αγελάδα και βλέπετε ότι μετά αρχίζει και η μεγάλη παραγωγή γάλακτος, δίνει και το πρωτόγαλα, το οποίο είναι για τα αντισώματα που είπαμε κλπ. Και εν συνεχεία είναι και η μεγάλη παραγωγή γάλακτος, όπου πλέον και το γάλα έχει πολύ ασβέστιο, και το ζώο παθαίνει τη λεγόμενη ασβεστοπαιδεία και πέφτει κάτω, παθαίνει κολάψη. Βλέπετε ένα ζώο λοιπόν 400 κιλά, μπαμ, κάτω. Και αρχίζει και ψιγοαναπνέει έτσι, νομίζει, και αν το αφήσετε σε 2-3 μέρες, τσόφι. Εκεί λοιπόν το κάνουμε τη λεγόμενη, τους ορόμους ορούς, που είχαμε πει και το μπορογλυκονάδι και τα λοιπά. Είναι δε τόσο ισχυρός αυτός ο μεταβολισμός, που το ζώο παθαίνει ένα τρέμουλο έτσι, όταν ακόμα δεν έχει προχωρήσει πολύ το πράγμα, διότι αν έχει προχωρήσει πολύ δεν μπορεί να το σώσει με τίποτα. Και απορροφά το ασβέστιο και το φόσφορο που έχει ρέγγει και σε ένα τέταρτο είναι όρθιο. Πετάγεται πάνω και τρώει. Είναι, αν το δει αυτό κανένας, είναι κάτι το καταληπτικό στη φύση. Εγώ το έχω δει μερικές φορές, είναι συγκλονιστικό. Έτσι λοιπόν τι γίνεται. Για να μπορέσει κάποιος να δώσει αυτές τις απαιτούμενες ποσότητες φωσφόρου και ασβεστίου, έχει δύο δρόμους. Έχει να εκμεταλλευτεί τα κόκαλα των ζώων και να χρησιμοποιήσει και το ανόργανο υλικό το οποίο υπάρχει στη φύση, που μπορούμε να το φτιάξουμε κιόλας, το φωσφορικό διασβέστιο. Το μεν φυσικό είναι φωσφορικό ασβέστιο, το άλλο είναι φωσφορικό διασβέστιο. Τι γίνεται λοιπόν, σε μερικές φάρμες, από ό,τι λέγεται, και εδώ είναι όλο το μυστικό, εγκλέζει κτηνοτρόφοι για να έχουν φτηνό φωσφορικό ασβέστιο, χρησιμοποιούσαν τα κόκαλα ζώων και πρωτίστως τα κεφάλια από τα αρνιά που φαίνεται εκεί πέρα στην Αγγλία, δεν τα πολυτρώνει, και έκαναν μόνοι τους και προχείρως κόκαλα λευρά για να δώσουν το απαιτούμενο φόσφορο και ασβέστιο. Ναι. Αυτό όμως τι σημαίνει, ότι αυτά τα κόκαλα και τα κεφάλια εμπεριέχουν και ποσότητες πρωτίστως μυελού και νοτιαίου μυελού. Εάν λοιπόν η διαδικασία δεν γινόταν, διότι στις φάρμες δεν έχουν μηχανήματα υδρολύσεως που πάνε πιέσεις 3,5 ατμόσφαιρες με 145-150 βαθμούς κτλ. Όπως είναι σε ένα οργανωμένο γορτάσιο, εάν λοιπόν εκεί δεν κάνανε καλή δουλειά, δηλαδή κάνανε μια πολύ πρόχειρη, αν θέλετε, ούτε καν αποστήρωση, και σε ζωντανή κατάσταση αυτές οι ελάχιστες πρωτεΐνες που δεν δημιουργούν πρόβλημα στο ζώο, δηλαδή μπορεί να δώσεις μέχρι και 1% δίνουμε και ανόργανη ουρία, ουρία που είναι λίπασμα, 100%, 1% στη διατροφή του πυρεκαστικού δεν το πολυβλάπτει, μάλλον το ωφελεί 1%, 0,5%, 1,5%. Αλλά δεν μπορεί να φάει ζωική κατάλευρα όπως το κοτόπουλο και το χοιρινό, θα ψοφήσει. Αυτές οι ελάχιστες ποσότητες όμως νοτιαίου μυαλού και μυαλού, οι οποίες εμπεριέχονται, προσέξτε, στο φωσφορικό ασβέστιο, το οποίο δεν πάει παραπάνω από 2% στη τροφή, δηλαδή μιλάμε 2% πάει το φωσφορικό ασβέστιο στο σύνολο της τροφής. Καταλαβαίνετε ότι εκεί έχουμε 3-4-5% επί του ασβεστίου, μιλάμε για 0,0 κάτι τα 100. Αλλά αν εκεί δεν είχαμε κάνει σωστή αποστήρωση και καταστροφή της πρωτεΐνης, όπου υπήρχε αυτή η πρωτεΐνη η οποία κάνει αυτή την ψηλομετάλλαξη, αυτό θα μπορούσε να το έχει μεταδώσει. Αυτό λοιπόν το οποίο φαίνεται, και αυτό λένε οι Εγγλέζοι, είναι ότι σε ορισμένες φάρμες προχείρως, ανεξέλεγκτα, ορισμένοι κτηνοτρόφοι έκαναν δικά τους κοκαλά λευρά για να ταΐσουν τις αγελάδες, και έμεσα μπορεί να πέρασε εκ του νοτιαίου μυαλού των κοκάλων, που έχει άμεσο επικοινωνία με τον εγκέφαλο, αυτή η μεταλλασσομένη πρωτεΐνη. Μάλιστα. Καμία σχέση λοιπόν αυτό, όπως σας το λέω τώρα, και το άλλο που είπαν, ότι μετατρέψαν τις αγελάδες, λέει, σε σαρκοβόρα. Αυτά είναι τώρα αστεία πράγματα. Μάλιστα. Άλλο το ένα και άλλο το άλλο. Να πούμε κάτι πολύ χρήσιμο. Το χορτοφάγο, μάλιστα, που είναι η αγελάδα, έχει μίαν κοιλία, όπως τη λέτε, μεγάλη και μικρή. Τη μεγάλη κοιλία. Και η μικρή κοιλία. Όχι, έχει 4. Αλλά... Τέλος πάντων, βάση τόση. Μάλιστα. Έχει ένα σύστημα χώνευσης των τροφών της. Να το πούμε έτσι πολύ απλά για τον κόσμο. Προεργασίας και εν συνεχεία αφομοιώσεως. Και εν συνεχεία αφομοιώσεως. Αν ένα χορτοφάγο ζώο όπως η αγελάδα, mm-hmm, το πρόβατο, το κατσίκι,
το λευκό, το χοιρινό. Το άλογο, το, όχι, ναι. το χοιρινό. Λευκό κρέας. Λευκό κρέας. Αν από αυτά τα ζώα ένα φάει ουσίες που προέρχονται από άλεσμα οργανισμών ζωικών, τι παθαίνει? Εάν φάει πάνω από 1-2% σε αναλογία, αυτή η πρωτεΐνη, η έτοιμη πρωτεΐνη, αλλάζει μορφή, διατίζεται, δηλαδή, και γίνεται αμμονία. Να σας το πω πιο χοντρά. Ναι. Αν λιώσουμε μία γελάδα και την κάνουμε αλεύρι. Μάλιστα. Αλεύρι. Μάλιστα. Την ξεράνω και λοιπά. Και τη δώσουμε να τη φάει μια γελάδα. Θα ψοφήσει. Γιατί? Διότι η αμμονία που θα δημιουργηθεί μέσα στη μεγάλη συγκυλία είναι δηλητήριο και θα σκοτώσει. Τέλειωσε. Άρα λοιπόν τα χορτοφάγα ζώα δεν μπορούν να φάνε σε καμία περίπτωση. Δεν μπορούν να φάνε ζωικά. Λόγω ακριβώς της δημιουργίας του χημικού σύνθετου που λέγεται αμμονία. Μεγαλοδύναμος. Ο μεγαλοδύναμος τα έχει ρυθμίσει αυτά. Είναι ξεκαθαρά, είναι. Τελειωμένα. Προχωράμε τα τώρα. Τα τελείωσε εκείνος, όχι εμείς δηλαδή. Τα τελείωσε εκείνος. Άρα λοιπόν όλο αυτό το πράγμα που λέγεται είναι λάθος. Είναι λάθος. Μόνο τα κοκαλάλευρα. Τα κοκαλάλευρα, ναι. Για τη μικρή ποσότητα που τους χρειάζεται στον οργανισμό. Αλλά εδώ μιλάμε. Και τα έδωσαν μικρές ελάχιστες ποσότητες. Αλλά από μέσα πρόχειρες βιοτεχνίες που φτιάξανε μέσα στους τάβλους για λόγους οικονομίας. Εκεί την πάθανε οι Εγγλέζοι. Μπορεί. Μπορεί. Ε, λέει, αυτή είναι μια λογική εξήγηση. Ακριβώς. Πάμε παρακάτω. Άρα σήμερα εμείς εδώ μπορούμε να λέμε ότι δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα από την. Δηλαδή από αυτό το οποίο έχει εμφανιστεί και υπάρχει τώρα στο μυαλό του κάθε ανθρώπου. Μάλιστα. Ούτε 1% δεν είναι η πραγματικότητα σε σχέση με αυτό που νομίζει. Διότι αυτή τη στιγμή ο ξεοδόμος λέει, δεν ξέρω τίποτα. Μου λέγανε για κάποιο μια μεγάλο κέντρο κρέατος εδώ πέρα, να πούμε, που η γυναίκα του ανθρώπου τραγούσε τα μαλλιά της. Δεν πάτησε άνθρωπος μέσα, και μιλάμε για εκατομμύρια, διότι και το κρέας δεν είναι κάτι, έχω καρέκλες, τις βάζω στην αποθήκη, τις πουλήσω του χρόνου. Δεν το πουλήσω το κρέας σε 2-3 μέρες μέσα, πετελείωσες. Πολύ ωραία. Μια τελευταία ερώτηση για αυτό το θέμα, να περάσουμε γρήγορα στον ορυκτό πλούτο εμπεριλήψη και θα πάμε και την άλλη Πέμπτη, μάλλον την παραπάνω Πέμπτη, θα εξηγήσουμε περισσότερα πράγματα γι' αυτό. Μου είπαν όχι στη Γερμανία. Μεγάλη εβδομάδα, έτσι. Όχι, μεγάλη εβδομάδα. Ναι. Μεγάλη εβδομάδα δεν. Όχι, θα έχουμε επαναλήψει ακόμα. Θα τα πω εγώ αύριο στην εκπομπή στους τηλεθεατές. Λοιπόν, ας έρθουμε στο θέμα το συγκεκριμένο. Για να το κλείσουμε. Έχω τις πληροφορίες. Εμείς, εγώ δηλαδή, δεν ξέρω, εσείς είσαστε νεότερος εμού. Παιδιά της κατοχής είδαμε, στην Αθήνα τουλάχιστον, είδαμε, εγώ προσωπικά είδα στην οδό, πώς λέγεται τώρα, εκεί που είναι η Ελληνοαμερικανική Ένωση, Μασαλίας. Ναι, ναι. Στην οδό Μασαλίας ήταν το νεκροτομείο. Σαν παιδάκι λοιπόν, που με κυκλοφορούσε ο πατέρας μου, είδα ανθρώπους τυμπανιαίους στα πεζοδρόμια. Και βεβαίως το φορτηγό του Δήμου εκείνης εποχής, κάτι φόρτι με μουστάκια, τους πετάγανε και τους τη βάζανε πάνω στο φορτηγό του Δήμου. Βάζανε από πείνα. Από πείνα. Το κεφάλι μπροστά, τα πόδια να τα βλέπουν. Βλέπαμε πόδια. Αλλά δεν τους βάζανε όλους με τα κεφάλια μπροστά, γιατί θα γέρνανε. Και βάζανε ένα με το κεφάλι μέσα, τα πόδια έξω, ένα με το κεφάλι έξω και τα πόδια μέσα. Έβλεπαν λιγότερο πόδια και κεφάλια. Πράγματι. Δεν πειράζει, να τα λέμε για να μην ξεχνάμε. Αυτοί λοιπόν οι Αθηναίοι πέθαναν εδώ στην Αθήνα, γιατί δεν είχαν να φάνε. Από πείνα. Από πείνα. Ενώ όλη η επαρχία σούσε. Δεν είχε αυτό το πρόβλημα. Σωστά μέχρι εδώ? Βεβαίως. Ωραία. Η ερώτηση μου είναι εξής. Οι πληροφορίες που είχα αυτές τις μέρες είναι ότι στη Γερμανία, συγκεκριμένη χώρα, όχι χρόνια τώρα, χρόνια, διατηρούν στις ημιαστικές περιοχές σε κάθε σπίτι ζωντανά ζώα. Αυτό είναι ακριβές, το λέω γιατί. Διότι εσείς και στη Γερμανία έχετε σπουδάσει και έχετε ζήσει. Να πούμε ένα παράδειγμα. Καταρχήν δεν υπάρχουν χώρες όπως είναι η πόλεις όπως είναι η Αθήνα. Πλην του Βερολίνου, το οποίο δεν είναι στημένο ακριβώς έτσι. Όχι. Σωστά. Έχει πάρα πολύ πράσινο. Το ποσοστό του πράσινου είναι 10 φορές περισσότερο από το ποσοστό πρασίνου της Αθήνας. Δεν συζητείτε. Όχι, να το πούμε αυτό. Είναι έτσι? Βεβαίως. Μπράβο. Σε αυτές λοιπόν, με συγχωρείτε, τις περιοχές. Βέβαια να πούμε και το γιατί, κύριε Χούντα. Διότι εκεί κάναν τα πολυόραφα και αφήσαν ελεύθερους χώρους. Εμείς γεμίσαμε με χαμόσπιτα όλο το λεκανοπέδιο. Αντί να έχεις δηλαδή 5 πολυκατοικίες των 5 ορόφων, μπορούσες να έχεις 1 των 30.
Εγώ δεν λέω να φάμε στα 100 που ο άλλος φοβάται, αλλά στα 30 δεν είναι τίποτα. Έτσι. Οπότε ο χώρος, όλος ο υπόλοιπος που καταλαμβάνουν οι 5, οι υπόλοιπες 4, θα ήταν ελεύθερος. Πράσινο, αθλοπαιδιές και ούτω καθεξής. Πέραν δε αυτού, η Αθήνα ήταν μια πολύ πιο μικρή πόλη, διότι θα ήταν πολύ μικρότερος ο υπόνομος, πολύ κοντύτερα θα πήγαινε το καλώδιο της ΔΕΗ, του ΟΤΕ. Εντάξτε, μην πάμε εκεί. Ναι. Εάν θα δείτε τη μελέτη Δοξιάδη και τη μελέτη Σμιθ, θα καταλάβετε ότι η Αθήνα θα μπορούσε να είναι ένα αριστούργημα. Ας όψετε κάποιος στον οποίο παρεδόθηκε αυτό το σχέδιο και δεν το εφάρμοσε από δειλία, γιατί ήταν δειλός πολιτικός τελικά. Πάμε παρακάτω. Ίσως είχε τέτοια πίεση και τέτοια συμφέροντα και τέτοιες απειλές που φοβήθηκε και δεν το έκανε. Μάλιστα. Δεν μπορώ να εξηγήσω γιατί. Μάλιστα. Λοιπόν, ας πάμε παρακάτω. Να μην τον αδικούμε κατάφορα, να λέμε ότι μπορεί να υπήρξε και αυτό και εκείνο. Η ουσία δεν έγινε. Δεν εφαρμόστηκε το σχέδιο Δοξιάδη, ούτε το σχέδιο Σμιθ, τα οποία ήταν παραπλήσια. Θέλω να σταθούμε πάρα πολύ εδώ. Με ενδιαφέρει και για αυτό το θέμα. Πάμε λοιπόν στο κέντρο της Γερμανίας, που σήμερα πια είναι το Βερολίνο, έτσι, για να πρωτεύουσα. Διότι είχαμε αυτές τις αλλαγές ανατολική, δυτική κλπ. Πάντως βαδίζει προς μια ανακατάταξη των πρώτων θέσεων από πλευράς πόλης. Ας αφήσουμε όμως αυτό. Αυτή λοιπόν η πόλη χτίστηκε με αυτόν τον τρόπο που είπατε. Και εκεί δεν υπάρχουν οικιστικές περιοχές. Εκτός από λίγες. Μου έχουν πει, είναι έτσι? Από ό,τι ξέρω, ναι. Είναι έτσι. Ότι από έχετε πάει, γιατί εγώ δεν γνωρίζω. Έχω πάει. Έτσι πάει. Είναι. Ναι, ναι. Έχω πολλά χρόνια. Ερχόμαστε τώρα αλλά στις ημιαστικές περιοχές. Μάλιστα. Και βεβαίως στα προάστια. Μάλιστα. Να μου πείτε, ημιαστικές και προάστια δεν είναι το ίδιο πράγμα? Το ίδιο πράγμα είναι. Ερώτηση δική μου. Ναι. Εκεί σε αυτά τα σπίτια, τα οποία έχουν μία αναλογία 1:10 στο οικόπεδο και στο σπίτι. Α. Μήπως και αυτό είναι ανακριβές? Δεν το ξέρω. Δεν το ξέρω. Είναι αλήθεια ότι στα σπίτια τους έχουν κάποιες ποικιλίες ζώων 1-2? Αν να υπολογίσετε, και εγώ δεν είναι πολύ απλό, να υπολογίσετε ότι κάθε 3 κοινοευρωπαίοι έχουν... Κάθε? 3. Ναι. Έχουν ένα. Τις Ευρωπαίοι. Κοινοευρωπαίοι. Ναι. Τη κοινότητα. Ναι. Τη κοινή. Εγώ ναι, τη λέω κοινοευρωπαίο. Έχουν ένα βοήδε. Πώς το γράφετε καθόλου? Ένα βοήδε. Όχι, όχι. Αυτό εντάξει είναι στην αναλογία παραγωγή. Πού θα είναι? Αφού δεν όμω αυτά δεν είναι μέσα στι πόλει. Πού θα είναι? Όχι, όχι. Εντάξει. Άλλο ρωτάω. Ναι. Στα σπίτια του. Ναι. Μέσα. Ναι. Μια γερμανική οικογένεια θρέφει 1-2 μία, δύο, πέντε, δέκα, είκοσι τα ζώα. Μισό λεφτό. Ναι. Μιλάμε για δύο, ένα ναι, ή δύο, είκοσι τα ζώα. Ναι. Είναι ακριβές αυτό? Βεβαίως. Είναι έτσι? Βεβαίως. Μάλιστα. Δηλαδή αν πάμε τώρα θα βρούμε 20 τα ζώα. Μα και όλη η Ολλανδία έτσι. Στα σπίτια τους. Ναι, ανοίγεις την πόρτα της τραπεζαρίας και μπαίνεις σε αγελάδες. Όχι, αφήστε το αυτό, δεν μιλάμε για την παραγωγή τη μεγάλη. Λέμε για τους Γερμανούς οι οποίοι έχουν ένα δεν σπίτι, ένας υπάλληλος δημόσιος ναι, που πάει στη Γερμανία. Ναι, έχει σπίτι του δύο ζάνες, ναι, τις οποίες περιπιέται, βεβαίως, από τις οποίες παίρνει το γάλα, ναι, κλπ. Αυτό ναι, είναι ακριβές? Βεβαίως. Έτσι είναι. Έτσι είναι. Μάλιστα. Εγώ έχω ρωτήσει, περιμένω κάποιες απαντήσεις, μου το επιβεβαίωσαν γιατί μου κοίταζε θα μου απαντήσει κλπ. Τέλος πάντων, θα το βρούμε αυτό. Δεν υπάρχει κοινή αγορά χωρίς ζώα. Τελείωσε. Η κοινή αγορά ίσον ζώα. Όχι, γιατί το είπα. Διότι εδώ εμείς οι δήμαρχοι και οι ΟΤΑ έχουν εφαρμόσει ένα σύστημα και σε αυτές τις περιοχές τις δικές μας, τα προάστια τα μεγάλα, απαγορεύουν τα ζώα στα σπίτια. Εάν η κοινή αγορά... Επιτρέπουν όμως τα σκυλιά. Ναι, ούτε θα αξιώνω. Εάν η κοινή αγορά είχε τους νόμους της Ελλάδος όσον αφορά τα ζώα, δεν θα μπορούσε να έχει κανένα ζώο. Μάλιστα. Άρα λοιπόν αυτοί οι κύριοι οι οποίοι μας κυβερνούν, δεν μιλάμε τώρα για την κυβέρνηση αυτή, την προηγούμενη, ούτε όταν λέω κύριοι που μας κυβερνούν, το έχω ξεκαθαρίσει αυτό. Ναι, ναι. Εννοώ τους πολιτικούς. Εννοώ τους δημάρχους, τα διοικητικά δημοτικά συμβούλια, τους κοινοτάρχες, αυτούς εννοώ έτσι, όλους αυτούς τους νομάρχες. Λοιπόν, αυτοί οι κύριοι έχουν εφαρμόσει αυτή την τακτική. Ναι. Δεν επιτρέπεται λοιπόν σε ένα σπίτι, το οποίο έχει 1000 μέτρα οικόπεδο ή 500 μέτρα, να έχει μέσα ούτε μία κότα. Ναι, εγώ είχα μερικές κότες εκεί που έχουμε εξτρέματα. Ούτε μία κότα. Μία γίδα. Τι... Αλλά επιτρέπει να έχει ένα σκυλί. Ένα σκυλί μπορεί να το έχει. Ναι. Επιτρέπει. Επιτρέπει. Πόσο ενοχλητικό, βρώμικο ή περισσότερο μολύνει το σκυλί από τη γίδα? 100 φορές παραπάνω. Ο λόγος που δεν έχουν τα ζώα ποιος είναι?
είναι, τώρα πάλι θα μου πείτε γιατί τα λέω. Ακούω. Διότι εάν επιτρεπόταν ο κάθε Έλληνας όπου μπορούσε να έχει ένα-δύο τέτοια ζώα, δεν θα ήμασταν υποχείρια από το πώς θα φάμε από τους ξένους, αλλά δεν ήμασταν αυτάρκης. Μάλιστα. Εσείς πιστεύετε ότι αυτοί είναι πράκτορες και πουλημένοι και άλλων δυνάμεων και τέτοια? Ξεκάθαρα. Έτσι πιστεύετε? Δεν είναι όμως έτσι. Όχι, έτσι πιστεύω. Δεν είναι έτσι. Ακούστε. Δεν είναι έτσι. Δεν ακούστε. Έτσι. Γιατί αυτό έφτιαξα, ένα στιχροπή. Κτηνοτροφικό κέντρο πειραματικό. Απαλήτως απαραίτητο, διότι το χημείο και εσύ μπορεί να λες ό,τι θέλεις. Ναι. Τα ζώα τι λένε όμως, σαν αποτέλεσμα. Παραδείγματος χάρη, κάποτε βρήκαμε πρωτεΐνες εις το φύτρον του χαρουπιού, του κουκούτσου του χαρουπιού, του κουκούτσου, 55% πρωτεΐνες. Και που τραλάθηκα, πω, τέτοιες πρωτεΐνες. Στο χαρούπι. Στο χαρούπι, στο φύτρο του κουκουτσού του χαρουπιού. Λοιπόν, βάλαμε ένα στάβλο με κοτόπουλα, 100 κοτόπουλα από εδώ και 100 κοτόπουλα από εκεί, ακριβώς όλα τα όμοια, αλλά αντικαταστήσαμε την πρωτεΐνη σόγιας των μεν με πρωτεΐνη σόγιας στα δε. Και τα κοτόπουλα της πρωτεΐνης σόγιας γίνανε τόσα και τα άλλα εμείνανε όπως βγήκαν από τα αυγό του σχεδόν. Τότε ψάξαμε παρακάτω και βρήκαμε ότι η πρωτεΐνη από το κουκούτσι του χαροπιού είναι άριστη σχεδόν σαν τη σόγιας, αλλά λείπει μόνον η μεθιονίνη, ένα από τα βασικά αμινοξέα, που αν δεν το φάτε κι εσείς κι εγώ δεν θα μείναμε κι εμείς τόσοι. Προσθέσαμε το επόμενο πείραμα τη μεθιονίνη και τα κοτόπουλα γίνανε όπως και με τη σόγια. Αυτός ο απαραίτητος σταθμός που ήταν πρωτοποριακός, διότι δεν ξέρω εγώ άλλη βιομηχανία να είχε τόσο μεγάλη έρευνα και στο χημικό μέρος και στο παραγωγικό μέρος, αλλά πρωτίστως και στο μέρος της εφαρμογής, διότι εδώ μιλάμε για εφηρμοσμένη έρευνα και τεχνολογία, μιλάμε για θεωρίες. Και τι ήταν κάτω εκεί πέρα? Ήταν μια βιομηχανική περιοχή που ουσιαστικά δεν υπήρχαν σπίτια, τίποτα, κάτι ελάχιστα. Μας κατήγγειλαν και μας αναγκάσανε φαρμακευτικό εργοστάσιο που εκ των πραγμάτων έπρεπε να έχουμε ζώα να κάνουμε τα πειράματά μας και μας το κλείσανε. Γιατί? Ρωτήστε τους. Το δικαιολογητικό ποιο είναι? Διότι τα ζώα, λέει, μυρίζουν, βελάζουν, τώρα τα τρίχες, ο σκύλος. Εγώ καταρχήν στην γειτονιά παρακινηθώ από τους σκύλους. Βγάβγω, όλοι οι σκύλοι γαυγίζουν. Τα μπαλκόνια, τα ράτσες, παντού. Η κακομοίρα, η αγρά και το κοτοπλάκι τι γαυγίζει. Το πολύ πολύ η κότα μόλις γεννήσει τα γουάρια κάνει κακακακακακα δύο λεπτά και τελείωσε. Στο τους μάρανε. Βέβαια τώρα είναι πρωτευουσιάνοι. Στο χωριό τους δεν είχαν κότες και κοκόρια να λαλάνε. Αλλά τι ωραίο πράγμα να ακούς και τον κόκορα να λαλάει το πρωί πρωί. Σε ξυπνάει ο κόκορας, διάνοσε, ξυπνάει το ξυπνητήρι. Μην φτάσουμε εκεί. Ναι, πρόκειται περί τρελοκομείου. Ας μην φτάσουμε εκεί. Μιλάμε για τις περιοχές που κάθε σπίτι έχει τουλάχιστον 1000 τετραγωνικά μέτρα αυλή. Εγώ θα το έλεγα αντίθετα, κύριε Γούντα. Ναι. Όποιος μπορούσε να έχει μια κατσίκα μέσα στο σπίτι του και δεν την είχε, αυτός έπρεπε να πληρώνει πρόστιμο. Ναι. Πάω στο εξωφρενικό. Όχι, εγώ θα φέρω σαν παράδειγμα τους Γερμανούς. Ναι, όχι μόνο οι Γερμανοί. Ήδη έχω ζητήσει αυτά τα στοιχεία. Ναι, θα σας τα δώσω. Που οι τοπικοί άρχοντες και τα δημοτικά συμβούλια απαγορεύουν, ή οι υγειονομικές υπηρεσίες πρέπει να είναι, δεν ξέρω, θα το βρούμε αυτό. Το υγειονομικό. Απαγορεύουν τα ζώα στα σπίτια. Εγώ είχα κότες. Αυτό είναι ένα έγκλημα. Είναι ξεκάθαρο. Αγουλάκια φρέσκα. Όχι μόνο αυτό, διότι και η γίδα. Τι να μολύνει. Η κοπριά της είναι μετάξη σκέτο. Τέλος πάντων. Ας τα αφήσουμε αυτό. Ήθελα όμως να έχω μια πληροφορία, δεν την έχω από εσάς, δεν την έχω πλήρη, την έχω μερικώς. Θα δούμε. Ένα πράγμα που δεν το ξέρω, κύριε Κούντα. Δεν πειράζει. Αλλήμον, δεν μπορώ να τα ξέρετε όλα. Να περάσουμε όμως τις ερωτήσεις που μας έχουν υποβληθεί, γιατί δεν βλέπω να καταφέρουμε να μπαίνουμε στο θέμα του ορυκτού πλούτου. Έτσι, λοιπόν, θέλετε να απαντήσουμε σε αυτές και να προχωρήσουμε. Πριν τα Χριστούγεννα, υποκατάστημα Εθνικής Τράπεζας έδωσε δώρο την Ευρωκάρτα σε όλους τους υπαλλήλους δωρεάν. Πριν τα Χριστούγεννα. Α, υπάλληλος ΕΡΤ. Πριν τα Χριστούγεννα, υποκατάστημα Εθνικής Τράπεζας έδωσε την Ευρωκάρτα σε όλους τους υπαλλήλους δωρεάν. Μάλιστα. Χωρίς να έχω κάνει χρήση της κάρτας αυτής, τον επόμενο μήνα μου ζητήθηκε τόκος
5.000 δραχμές. Κατόπιν βγήκε μία ανακοίνωση που έλεγε «Συγγνώμη, λάθος». Το δεύτερο μήνα νέα ειδοποίηση ξαναζητούσαν 6.000 δραχμές. Αποτέλεσμα, εγώ δεν έκανα χρήση της κάρτας και την ακύρωσα. Με τις 6.000 δραχμές τι έγινε? Θα τις πλήρωσε, δεν το λέει. Τώρα, τι είναι αυτό πάλι? Η Εθνική Τράπεζα. Έξυπνο κόλπο αυτό. Να είχαμε μια τράπεζα. Θα το δούμε όμως και θα απαντήσουμε και σε αυτό. Στην περίπτωση που η Ελλάδα δανειζόταν όσα έχει δανειστεί με τον ίδιο τρόπο που οι τράπεζες δανείζουν στους Έλληνες πολίτες, σήμερα, κατά την εκτίμηση του κυρίου Σοφιανόπουλου, θα είχαμε όλοι μας την ελληνική ηθαγένεια. Την ελληνική ηθαγένεια. Δεν ξέρω τι θέλει να πούμε εδώ. Μπορεί να είναι και ερωτηματικό, δεν την καταλαβαίνω την ερώτηση. Α, εννοεί θα είχαμε την ελληνική, θα είχαμε φύγει όλοι, εννοεί. Μπορεί να είναι ερωτηματικό. Και δεν το πολύ χοντρά. Το 1967 χρωστούσαμε 700 εκατομμύρια δολάρια. Το 81 χρωστούσαμε 8 δις, το 88 χρωστούσαμε 28 δις, αν υπολογίσουμε 88 αναδιετία, δηλαδή με το διπλασιασμό πέστε 30 δις εύκολα, το 90 θα ήταν 60 δις, το 92 120 δις, το 94 240 δις και το 96 480 δισεκατομμύρια δολάρια. Τόσα δεν χρωστάει κανένας. Νομίζω η Βραζιλία με 120 εκατομμύρια ανθρώπους δεν χρωστάει τόσο. Μάλιστα. Θα είχαμε φύγει όλοι οι Έλληνες από την Ελλάδα. Εφόσον υπάρχει τόση διόγκωση του δημοσίου τομέα, γιατί δεν στιγματίζεται παρά μεταφέρεται το βάρος στην ΕΟΚ? Όχι, αυτό το έχουμε πει επανειλημμένως. Ότι δεν είναι μόνο η ΕΟΚ. Κάνει πολύ μεγάλη ζημιά διότι μας απαγορεύει να κάνουμε αυτά που μπορούμε να κάνουμε. Αλλά ότι η διόγκωση του δημοσίου τομέα, το 50 είχαμε 52.000 υπαλλήλους με 8 εκατομμύρια κατοίκους. Το 8 έγινε 10, αυξήθηκε κατά 25%. 25% του 50 είναι 12,5 και 2 έπρεπε να έχουμε 65-70. Αλλά με τη μηχανογράφηση και τα λοιπά, τους αυτοματισμούς έπρεπε να λιγοστέψουν. Άντε να είχαμε 100 και έχουμε 600-700-800.000 δημοσίους υπαλλήλους. Οπωσδήποτε ότι οι δημόσιοι υπάλληλοι καταστρέφουν τη χώρα, αυτό είναι βέβαιο. Αλλά δεν φταίνει οι δημόσιοι υπάλληλοι. Λοιπόν, η προηγούμενη ερώτηση έγινε από τον κύριο Σίσκο. Ναι. Η ερώτηση αυτή τώρα εδώ είναι από τον κύριο Κωστοπούλου. Έχετε πει κατά καιρούς, κύριε Σοφιανόπουλε, ότι όταν αναφέρονται στα κομπιούτερ για τους Έλληνες, αυτά τρελαίνονται. Μάλιστα. Σαν Ελλάδα. Ότι δηλαδή είμαστε απρόβλεπτοι και σου λέει η Ελλάδα τι θα μας φτιάξει τώρα. Γι' αυτό κοιτάνε πώς θα μας περιορίσουν. Ο κύριος Ατζετάκης σε συνέντευξη του στο Μέγκα είπε ότι διάφορες μελέτες που έγιναν δείχνουν ότι οι Έλληνες διαφέρουν των γειτόνων τους. Μάλιστα. Ο επιστήμον κύριος Αξιομάκαρος λέει ότι οι Έλληνες έχουν κατά 50% περισσότερη προσαρμοστικότητα. Μάλιστα. Προσαρμόζονται στο περιβάλλον τους. Mm-hmm. Αυτό είναι θέμα αντιλήψεως. Ο κύριος Ατσάρος, για ναι. Παρασκευή, λέει. Συνεχίστε τον υπέροχο τρελό σας αγώνα. Είμαστε μαζί σας. Μάλιστα. Ευχαριστούμε πολύ, αγαπητέ. Δεν πρόκειται να σταματήσουμε με καμία δύναμη. Ας λένε αυτοί. Ποιος είναι και τι λέει ο νόμος 1083? Ο 1083 είναι ο νόμος που επέτρεψε η νομισματική επιτροπή να επιτρέψει στις τράπεζες να κεφαλαιοποιούν και να ανατοκίζουν άνευ χρονικού περιορισμού. Αυτές απεφάσισαν να το κάνουν ανά τρίμηνο και το 1 εκατομμύριο σε 20 χρόνια γίνεται ένα δις. Και δι' αυτού του νόμου, τον οποίο έφτιαξε ο κύριος Εύερτ, ο κύριος Παλαιοκρασάς. Εσείς να προσέξετε καλά, διότι ο Λοχίας έρχεται και έχουμε και γουδί. Και θα έλεγα και στον... Όχι τέτοια. Όχι τέτοια. Α, δεν έχει δε. Παράγινε το κακό. Όχι τέτοια. Μίλαγα με τον ιδιαίτερό του, δεν θέλω να πω το όνομά του, διότι δεν ξέρω αν θέλει ο άνθρωπος. Μη φτάνουμε εκεί. Επί του ξένου τύπου και του είπα να πεις στο Μιλτάκο και ή στο Βαρβιτσιώτη. Να μην φτάνουμε εκεί. Δεν ξέρω, ο Λοχίας έρχεται, να είπα. Να μην φτάνουμε εκεί.
Δεν ξέρω αρχαιολογίας. Μυαλό έχουμε. Σταθείτε. Λοιπόν, προσέξτε, να σας πω. Μυαλό έχουμε, διάθεση έχουμε. Ναι, λοιπόν, ενημέρωση να θέλουμε. Να του πει ότι αν κάναν λάθος. Να αποφασίσουμε σωστά. Ναι, αν κάναν λάθος, κύριε Χούντα, να τα διορθώσουν. Αλλά αν δεν κάνουν λάθος, κάποιος θα τους κρεμάσει. Εμείς αυτό κάνουμε. Προσπαθούμε να βρούμε την άκρη και όλοι μαζί να βοηθήσουμε να διορθωθούν τα λάθη. Λοιπόν, είναι ο νόμος, αγαπητέ, που ρωτάτε, 1083, της 30 Οκτωβρίου του 1980, ο οποίος όμως κατά το άρθρο 6, παράγραφος α, δεν έχει τηρηθεί, και αυτό που κάνουν οι τράπεζες και καταληστεύουν τον κόσμο και διαλύουν τις επιχειρήσεις και την εθνική οικονομία είναι παράνομο. Και εξυπατήθηκε ο Άριος Πάγος και έβγαλε αυτή την περιβόητη απόφαση την 27 του 88, η οποία στηρίζει το σκεπτικό της στο δημόσιο συμφέρον. Αλλά αυτό δεν είναι δημόσιο συμφέρον, είναι η δημοσία διάλυσης. Κάριστος Εύβοιας. Φαινόμαστε στην Κάριστο. Στην Κάριστο, ναι. Μάλιστα. Στην περιοχή Καβοντόρο υπάρχει χρυσός που ανά τόνο χώματος από μετρήσεις του ΙΓΜΕ και γερμανικές εταιρείες, το εκμεταλλεύσιμο μετάλλευμα είναι από 85 χιλιόγραμμα έως 140 χιλιόγραμμα. Γραμμάρια. Στο τόνο. Γραμμάρια. Όχι, γραμμάρια. Γραμμάρια. Γραμμάρια, γραμμάρια. Μεγάλο νούμερο. Μεγάλο γραμμάρια. Νούμερο. Γιατί παραμένει ανεκμετάλλευτο? Δεύτερον, γιατί είναι δοσμένο στη γερμανική εταιρεία Group από το 1920? Ο Σπύρος Μελάς είχε πει: κρίμα, σε τόσο πλούσιο υπέδαφος μένουν τόσο φτωχοί άνθρωποι. Κοιτάξτε, το Κάβο Ντόρο, ορ, είναι ο Χριστός. Ναι. Ο κάβος του χρυσού. Ναι. Ναι. Λοιπόν, ότι η Ελλάδα έχει χρυσό, κύριε Χούντα μου, μιλάει, μιλάει προφανώς, ναι, ο άνθρωπος εδώ που το τηλεφωνεί αυτό, ναι, αν κατάλαβα καλά, δεν λέει όνομα, πρέπει να μιλάει για το χρυσορυχείο του Βυζαντίου, το μεγάλο, αν μιλάει γι' αυτό, όπου έχουμε τα Κωνσταντινάτα, 52, που πονόντουσαν εκεί, μιλάει για αυτό το χρυσορυχείο τώρα. 52 σημεία της Ελλάδος έχουν χρυσό. Αυτό έχει τη μεγαλύτερη ποσότητα. Αυτό. Το ποιο έχει τη μεγαλύτερη και ποιο έχει τη μικρότερη. Λέω ιστορικά, ναι, από ό,τι έχω διαβάσει. Αυτά τα οποία θα πούμε βέβαια την άλλη φορά, ναι, για τα προλαβαίνουμε. Ναι. Μιλάμε για παραγωγή κάποιων 90 με 100 τόνων χρυσό μόνο στην υπόθεση της Χαλκιδικής. Ετησίως. Ναι. Τρομερό νούμερο. Μεγάλο. Μιλάμε για 25 χιλιάδες τόνους τσίγκου, 30.000 τόνους μόλιβδο, τα μικταχθιούχα τα λεγόμενα, όπου σε τελική ανάλυση πρέπει να υπολογίσουμε ότι το κόστος όλης αυτής της εξορίξεως είναι αναλογία χρυσού 200 δολάρια η ουγγιά, όταν ο χρυσός έχει 350, ξέρω εγώ. Ναι. Άρα η επιχείρηση η οποία θα εκμεταλλεύεται αυτό το πλούτο της Ελλάδος, οι ξένοι δηλαδή, θα έχουν αναουγιά χρυσού κάπου 150 δολάρια καθαρό κέρδος, το οποίο θα οδεύει στο εξωτερικό. Μάλιστα. Θα το πούμε αυτό στο ανοιχτό πλούτος. Ναι. Ο κύριος Γλινός, πιστεύω ότι πρέπει να περάσει αυτόματη πυρόσβεση που θα ελέγχεται από τη θέση του οδηγού, οπότε δεν υπάρχει θέμα πυρκαγιάς. Α, βέβαια. Αυτό είναι τώρα με τους νέους αυτοματισμούς και με τα ηλεκτρονικά μπορεί να γίνει, αλλά αυτό είναι να το υιοθετήσουν τα εργοστάσια αυτοκινήτων και να το περνάνε κατευθείαν. Ή θα πρέπει να υπάρξει ειδικό σύστημα, ειδική συσκευή, να μπαίνει στο αυτοκίνητο μέσα και να μπορεί αυτομάτως να κάνει την πυρόσβεση. Αλλά βεβαίως αυτό είναι οπωσδήποτε εφικτό, τεχνικός, είναι θέμα κόστος. Τώρα γιατί δεν το κάνουν, αυτό είναι. Ο κύριος Δερματάκη. Εάν μπορούσε να περάσει την νομοθεσία, τότε θα υποχρεούνται να το κάνουν. Μάλιστα. Ο κύριος Δερματάς, όταν κάποιος κατηγορούμενος για προδοσία σε χαρακτηρίζει γραφικό, για να ισχύει ο ισχυρισμός του πρέπει να αποδείξει ότι πως δεν είναι αυτός προδότης. Μάλιστα. Ο κύριος Δημητριάδης σας δίνει συγχαρητήρια. Να σχολιάσει ο κύριος Οφιανόπουλος το εξής: καταστρέψαμε 20.000 κοτόπουλα και θα φέρουμε τώρα από το εξωτερικό. Σχόλιο του ιδίου για το φθόνο. Ο φθόνος υπάρχει και εναντίον της Ελλάδος και της Ορθοδοξίας και όχι μεταξύ των βιομηχάνων. 20.000 κοτόπουλα, τι εννοεί, να καταλάβω, δεν το κατάλαβα το ερώτημα, κύριε Κούντα. Θέλει να πει ότι έκλεισαν μάλλον το Βοκτάς. Όχι, ο Βοκτάς έσφασε 50.000 κοτόπουλα την ημέρα. Ναι. Ο Βοκτάς έσφασε 50.000 κοτόπουλα την ημέρα. Τρομερό νούμερο.
Όχι τρομερό, τα ίδια σας ο Κυρίτσης, τα ίδια ο Μιμίκος, τα ίδια τα Ιωάννινα. Η Ελλάδα σφάζει περίπου 400-500.000 κοτόπουλα την ημέρα. Φοβερό νούμερο. Οι Ολλανδοί 6 εκατομμύρια. Οι Ολλανδοί είναι ούτε καν δύο φορές η Ελλάδα και σφάζει 12 φορές, 14 φορές τα κοτόπουλα της Ελλάδας. Μάλιστα. Και τον Βοκτάς τον εδιέλυσε η τράπεζα. Η τράπεζα. Αυτός ο νόμος του κυρίου Έβερ, ο 1083. Ό,τι ακούτε που βγήκε κλείνει. Και το είπε. Ορίζεται ο άνθρωπος, όχι μόνο, όλοι. Δεν υπάρχει ένας που το λέει. Όλες, ό,τι ακούτε σήμερα που κλείνει, χρεοκοπεί, πληστηριασμούς, πράγματα, είναι από αυτό το νόμο. Και εγώ δεν μπορώ να καταλάβω πώς τον διατηρούν ακόμα. Ήθελα να ξέρω, ο Σιμίτης δεν καταλαβαίνει, δεν ξέρει, ένας πρωθυπουργός είναι. Τι τον κρατάει αυτό το νόμο. Αυτή μέσα στη Βουλή, αυτή η κυβέρνηση σήμερα, δεν μπορώ να καταλάβω, βάσει ποιας λογικής, όχι μόνο τον κρατάνε, αλλά ούτε καν είπανε, ρε παιδιά, να το ξαναδούμε το θέμα. Να γίνει μια συζήτηση με στη Βουλή. Εδώ συζητάνε τη Βουλή για την Κουτσιμαρία. Δεν μπορεί ένας βουλευτής να θέσει ένα ερώτημα και να γίνει επερώτηση τι θα γίνει, ρε παιδιά, με αυτό το νόμο που διέλυσε τη χώρα. Δεν το ξέρουνε. Δεν το ξέρουνε. Όχι. Μα χθες το είπα του Πολίδωρα. Το ήξερε. Ρωτάω. Να σας πω λέει κι άλλα χειρότερα, μου είπε. Α, έτσι. Ναι. Να σας πω κι άλλα χειρότερα, μου λέει. Τώρα εγώ δεν ξέρω τι μπορεί να είναι χειρότερο από αυτό, αλλά αν υπάρχουν και χειρότερα από αυτά, τότε δεν θα το πω έμεσα. Οι άνθρωποι θέλουν κρέμασμα, κύριο. Πλατεία Συντάγμα. Πάλι τα ίδια. Ναι, τα ίδια, τα ίδια. Λοιπόν, ανησυχία νεαρής μητέρας που θυλάζει το παιδί της, τρομοκρατήθηκε από εκπομπή του Αντένα και βρίσκεται σε ανησυχία. Προφανώς γιατί. Για τα που θυλάζει το παιδί της. Που θυλάζει το παιδί της. Γιατί να βρίσκεται σε τρομοκρατία. Πάρα πολύ καλά κάνει το θυλάζει το παιδί της. Κυρία μου, να μην ανησυχείτε. Εφόσον θυλάζετε το παιδί σας, ό,τι καλύτερο μπορεί να συμβεί στο παιδί σας είναι να το θυλάζετε. Ο κύριος Νίκος από το Νέο Ηράκλειο, εκτός από τα συγχαρητήρια που σας δίνει, μας λέει ότι γίνονται παρεμβάσεις άλλων σταθμών. Αυτό το ξέρουμε, ότι γίνονται παρεμβάσεις. Τι να κάνουμε, εντολές παίρνουν οι άνθρωποι και τις εκτελούν. Κατά λάθος. Κατά λάθος. Μα από φθόνο. Δεν πειράζει. Μεταμόρφωση Αττικής. Δεν με απαντάτε και εμένα του κακομοίρα, να θέσω και κανένα ερώτημα. Τι να πω. Από φθόνο κάνω τις παρεμβολές. Και από κατά λάθος. Ο κόσμος καταλαβαίνει. Ο κόσμος καταλαβαίνει, αλλά εσείς δεν μου απαντάτε. Ο κύριος Κοράκης, τα οστά που γίνονται τα οστεάλευρα. Σε πολλές περιπτώσεις οι αποστηρώσεις δεν γίνονται σε υψηλές θερμοκρασίες για λόγους οικονομίας. Είναι αυτό που είπατε πριν. Όχι, δεν γίνεται. Όχι, όχι, όχι. Αυτό δεν είναι σωστό. Δεν γίνεται τεχνικός, διότι αν δεν γίνει η υδρόλυση, δεν θα σπάσει το κόκαλο, δεν θα διαλυθεί. Θα πρέπει να διαλυθεί το κόκαλο για τις υδρολύσεις, εν συνεχεία να γίνει διαχωρισμός της υγράς φάσεως από τη στερεά φάση, όπου θα φύγει το λίπος και το νερό και εν συνεχεία η στερεά φάση να αποξηρανθεί. Διότι αν αφήσουμε την υγρά φάση, δηλαδή το λίπος μέσα, τα κόκαλα έχουν γύρω στο 15% λίπος συμπλήν μέσα. Αυτό πλέον δεν αλέθεται, δεν θα γίνει μια πάστα. Μάλιστα. Και δεν διατηρείται κιόλα. Αλλά όταν το κάνεις πρόχειρο όπως σε μια φάρμα φερρυπίν, το κάνεις τώρα και το ταΐεις αμέσως. Οπότε αυτό δεν έχει πρόβλημα και εκεί δημιουργείται. Αλλά σε μια βιομηχανία δεν μπορεί να το κάνεις αυτό, διότι δεν έχει παραγωγική διαδικασία, δεν γίνεται. Από την Ελευσίνα. Ναι. Ελευσίνα. Τι γνωρίζετε για τη Βοκτάς και αν κρύβεται από πίσω η Γαλλία για δικά της ωφέλη. Τώρα να κρύβεται η Γαλλία. Στις 23.96 την απογευματινή δημοσιεύθηκε ότι ο Διοικητικός Πρωτοδικείου Αθηνών με την απόφαση 1091 έκρινε τα αντικειμενικά κριτήρια συνταγματικά. Αν μιλάει για το κατακεφαλή, κοτόπουλο κλπ. Να πω το εξής. Το Διοικητικό η Γαλλία έχει θάψει την Ελλάδα. Με την απόφαση έκρινε τα αντικειμενικά κριτήρια. Υπενθυμίζω τις φράσεις του βουλευτού Μπουγιό που τον Απρίλιο του 2021 στο μέσον του Ελληνοτουρκικού πολέμου, παρουσία του Κεμάλ και με επιτελείο Γάλλων αξιωματικών και βουλευτών, λέει ότι η Γαλλία ενδιαφέρεται να βλέπει μια μεγάλη και ισχυρά Τουρκία να διώξετε το Πατριαρχείο της Κωνσταντινούπολης, διότι αυτό είναι κέντρο κατασκοπίας της Ελλάδας βάρος της Τουρκίας. Η Γαλλία έχει κάνει τα οριά της κατά της Ελλάδας. Βέβαια, σε ορισμένες φορές ιστορικώς έχει βοηθήσει κιόλας. Δεν μπορώ να πω. Αλλά όχι η Γαλλία στο σύνολό της, αλλά μεμονωμένα άτομα. Όπως αφήσει ο Γαμβέτας. Αλλά εκεί απάνω τώρα, αν η Γαλλία κρύβεται πίσω από την υπόθεση του Βοκτάς, αυτό δεν μπορώ να το ξέρω. Βέβαια. Στις 23.96 την απογευματινή δημοσιεύθηκε ότι το Διοικητικό Πρωτοδικείο Αθηνών με την απόφαση 1091 του 96 έκρινε τα αντικειμενικά κριτήρια συνταγματικά. Μάλιστα. Πρωτοδικείο.
το πρωτοδικείο τα έκρινε συνταγματικά. Έτσι λέει εδώ. Το διοικητικό πρωτοδικείο Αθηνών. Ναι. Μιλάει για το κατακεφαλήν φόρο στα κοτόπουλα. Ναι, και τίθεται το ερώτημα, αυτός ο κύριος πρωτοδίκης πώς μπορεί να λέει ότι αφού το Σύνταγμα λέει στο άρθρο 4, παράγραφος 5, ότι οι Έλληνες αδιακρίτως συνεισφέρουν στα δημόσια βάρη αναλόγως των δυνάμεών των, των οικονομικών δηλαδή, πώς μπορεί τα τετραγωνικά μέτρα να είναι συνταγματικά. Αλλά βεβαίως τι γίνεται, οι πρωτοδίκαιοι και όλοι οι δικαστές και τα δικαστήρια από αυτούς που τρέμουν. Σε παπά με βγάλει, μη με πιάσει. Και ακολουθούν την πεπατημένη. Και αφού κανένα δεν αντιδρά, θα τα βάλω εγώ μόνος μου, ένας πρωτοδίκης, θα τα βάλω με το ελληνικό κράτος και με τους αρχιδικαστάς και τους υπουργούς και τη Βουλή και τους νόμους και τα... Λαϊκή και διδάστηκε και χοντά. Στη μεραρχία πολεμούν 15.000. Οι ήρωες είναι ένας, δύο, τρεις. Μην περιμένουμε, και απαντώ και στον τηλεθεατή, μην περιμένετε ένας πρωτοδίκης να γίνει ήρωας. Εκ των πραγμάτων δεν είναι ήρωας. Σου λέει, ας το πω εγώ να είμαι συνταγματικό και από εκεί και έπειτα ας βγάλουν άλλη την άκρη. Αυτά τα τετραγωνικά μέτρα τα οποία έχουν βάλει πρωτίστως όλοι οι Δήμοι έχουν διαλύσει τις επιχειρήσεις. Εκτός του τόπου των τραπεζών, θυμάσαι ότι εκείνο τον Κοτοπουλά που του βάλανε 31,8 δραχμές, θυμάμαι το νούμερο, 31,8 δραχμές ένα τετραγωνικό μέτρο. Μα τι σχέση έχουν τα τετραγωνικά μέτρα του κοτετσιού με το πόσες κότες έχεις μέσα. Μπορεί να μην είχες καθόλου κότες. Ή αγόρασα εγώ ένα μαγαζί πριν 20 χρόνια κύριε Κούντα και το είχα γεμάτο εμπόρευμα. Και πηγαίνανε καλά οι δουλειές μου. Μετά έσπασα το πόδι μου, ξέρω εγώ το Νατάλο, δεν πήγανε καλά οι δουλειές. Σήμερα το μαγαζί είναι άδειο. Και δεν κερδίζω. Ίσα που τα βγάζω πέρα και να πληρώσω το ενίκιο. Ή ξέρω εγώ να πληρώσω τα κοινόχρηστα κτλ. Έπειτα ότι επειδή τα τετραγωνικά είναι πολλά, κάνω την ίδια δουλειά που έκανα πριν και 5 χρόνια. Δεν υπάρχουν σκαμπανεβάσματα στις επιχειρήσεις. Τα τετραγωνικά είναι ανελαστικά. Και τα ανελαστικά τετραγωνικά μέτρα σου στερούν το φυσικό σου δικαστή. Όπως λέει και ο φίλος μου ο δικηγόρος ο κ. Αντωνόπουλος. Άμα σου στερήσει το φυσικό σου δικαστή, δεν είναι κράτος πλέον αυτό. Είναι αποφασίζομαι και διατάσσομαι. Τώρα επειδή θα έχουμε ένα τεράστιο πρόβλημα σχετικά με τις εισαγωγές και σχετικά με το κρέας κλπ. Ίσως θα πρέπει να δούμε, γιατί και βέβαια και στο σχολείο όλοι αυτοί είναι και θέμα παιδείας, είναι και θέμα τέλος πάντων. Λέει κάποιος να σταματήσουμε την εκπαίδευση εδώ και να περιμένουμε μετά 20 χρόνια ή 30 χρόνια ξανά να φτάσουμε σε άλλα επίπεδα. Αλλά αυτά όλα είναι υποθέσεις. Εκείνο που άμεσα έχει σημασία είναι ότι έχουμε μία αύξηση του κρέατος, της τιμής του κρέατος, που δεν είναι βοδινό. Και η οποία βεβαίως θα, κάθε μέρα που θα περνάει θα αυξάνει και θα χειροτερεύει η κατάσταση. Ίσως εδώ θα το δούμε εμείς αυτό, να επιτραπεί να έχουν όλοι στις περιοχές αυτές εκτός Αθηνών, που έχουν κάποιες αυλές, να ξανά έχουν πάλι τα κοτόπουλά τους, τα αυγά τους, όπως είχαμε παλιά. Βεβαίως. Δεν υπήρχε αθηναϊκό σπίτι, δεν υπήρχε αθηναϊκό σπίτι, το χωρίς ξαναλέω. Τις χωρίς τις κότες του και αυτά που ήταν εκεί λίγο παραπέρα. Τα κουνέλια, κανιά κατσίκα. Τα πάντα είχαμε. Εμείς είχαμε κατσίκες κάτω. Τα πάντα είχαμε. Και κότες από όλα. Εδώ αυτό, αν θέλει κύριε Χωτόπουλο, θέλω κάτι να πω. Θέμα που πρέπει για να μην ανησυχήσουν οι τηλεθεατές, πρωτίστως τώρα με την απεργία των κτηνιάτρων, ότι τα ζώα γάλακτος εξαιρούνται από τον νόμο του να σφαγούν σε σφαγείο και να γίνει κρεοσκοπία. Λόγω του ότι είναι πολύ μικρά σε ηλικία και τρέφονται μόνο σε γάλα, με γάλα, και αν αυτό το γάλα δεν είναι καλό, το ζώο δεν μεγαλώνει, θα ψοφήσει αμέσως. Εκ των πραγμάτων ένα ζώο γάλακτος κατά 99% είναι υγιέστατο, δεν έχει πρόβλημα κανένα. Και έτσι τα ζώα γάλακτος, όπως είναι τώρα το Πάσχα, κατσίκια και αρνιά γάλακτος, αυτά μπορούν να σφαγούν και εκτός σφαγείου. Δεν περνάνε τη διαδικασία της κρεοσκοπίας, όπως πρέπει να περάσει το μεγάλο ζώο. Και έτσι να μην ανησυχούν οι τηλεθεατές, διότι απεργούν δεν απεργούν οι κτηνίατροι, τα ζώα γάλακτος είναι εξαιρούνται, δεν έχουν πρόβλημα. Πόσων μηνών δηλαδή? Τα ζώα γάλακτος είναι αυτά που τρώνε, δηλαδή, ό,τι όχι, αυτά που είναι 8, 10, 12, 12 κιλά, αυτά τα. Το αρνί σούβλας. Το αρνί σούβλας που τρώμε κάθε Πάσχα είναι ζώο γάλακτος και δεν, κατά 99% δεν έχει κανένα πρόβλημα
από πλευράς ασθενειών, διότι σε ένα τόσο μικρό ζώο μόλις δημιουργηθεί ασθένεια κάτι, το ζώο δεν μπορεί, δεν θα είναι αυτό που βλέπεις. Είναι, αν δεις ένα άρρωστο σφαγμένο ζώο και δεις και ένα υγιές, δεν πρέπει να είσαι ειδικός. Το καταλαβαίνεις. Ναι, δηλαδή καμία νοικοκυρά δεν θα το αγόραζε. Φαίνεται, δηλαδή η όλη του υπόθεση είναι ξεκάθαρη. Δεν πρέπει να είσαι ειδικός. Και το χρώμα του κλπ. Ναι, είναι όπως τα αγάλματα. Αν πεις στα μουσεία της Ιταλίας, δεν υπάρχει λόγος να είσαι ειδικός. Βλέπεις, λες ελληνικό άγαλμα, ρωμαϊκό ελληνικό, ρωμαϊκό, χωρίς να είσαι τίποτα. Έχει τη διαφορά της ποιότητας. Της ομορφιάς, δηλαδή της τέχνης γενικώς. Έτσι ακριβώς είναι και με τα ζώα γάλα. Μάλιστα. Λοιπόν, θα αναπτύξουμε την μετά το Πάσχα περίοδο και στη συνέχεια μέχρι τις αρχές του καλοκαιριού μερικά ακόμα θέματα, μεταξύ των οποίων και θα είμαι και εγώ περισσότερο έτοιμος, που έχουν σχέση με τον ορυκτό πλούτο της χώρας. Εντάξει. Θα κλείσουμε σήμερα την εκπομπή μας εδώ. Απαντήσαμε σε όλες τις ερωτήσεις που μας τέθηκαν. Ευχόμενοι στους τηλεθεατές μας, μια και η εκπομπή, εσείς δηλαδή τουλάχιστον, από πλευρά σας. Εγώ θα συνεχίσω και αύριο για τις γιορτές αυτές και για το κρέας το Μοσχαρίσιο. Μένει αναπάντητο το θέμα και τεραστίων διαστάσεων σαν πρόβλημα γενικώς. Έχουμε τις μεγάλες επιχειρήσεις, τις μεγάλες αλλοντοπίες εδώ πέρα, λοιπά, τις κονσερβοποίησε αυτά τα οποία. Ένα πράγμα το οποίο θα πρέπει να γίνει και παγκοσμίως είναι να ξεκαθαρίσει κατά πόσον με μια καλή αποστήρωση δεν υπάρχει κίνδυνος. Οπότε να σφαγούν μεν τα ζώα αυτά, αλλά να γίνουν κονσέρβες και να τα φάει ο κοσμάκης που η ανθρωπότητα πεινάει. Είναι δηλαδή εκ των πραγμάτων, όταν μιλάμε για 4 εκατομμύρια γελάδες και να πούμε, ξέρω εγώ, 3-4 ζώα στον τόνο. Μιλάμε. Μα εδώ δεν τρώνε τις αγελάδες, τα μοσχαρίσια, το μοσχαρίσιο κρέας από άλλες χώρες. Δεν μιλάμε για τα αγγλικά. Ναι. Εδώ μιλάμε για 1 εκατομμύριο τόνους κρέας, κύριε Χούντα. 1 εκατομμύριο τόνους κρέας. Θρέψεις. Έτσι. Ναι, είναι πάρα πολύ. Πλάκωσε πλάμα, βλέπω. Δεν θα απαντήσουμε σε άλλες ερωτήσεις. Αυτές είναι και οι τελευταίες. Λοιπόν, γιατί η ώρα μας πέρασε και έρχομαι στον κύριο Κατσανδρή. Δεν είναι δυνατόν να δημιουργήθηκε καινούριο είδος ζώο με βιογενετική, με επίδραση στο DNA, ώστε να τρώει ζωοτροφές? Το απαντήσαμε αυτό. Ναι, κοιτάξτε τώρα, αν δεν ο άνθρωπος καταφέρει. Αυτά. Μέχρι στιγμής δεν έχουμε καταφέρει τέτοιο πράγμα. Γιατί κακαρίζει κότα. Το μόνο πράγμα το οποίο πέτυχαν σε διασταυρώσεις, ένας μπαζόλο μετά από 18 χρόνια στην Αμερική, είναι με 2 όγδα αγριοβούβαλο της Αμερικής, 3 όγδα Holstein και 3 όγδα Σβίτς, να κάνει ένα καινούριο ζώο το οποίο ήταν παραγωγικό, δηλαδή άλογο γαϊδούρι παράγει μουλάρι, αλλά μουλάρι δεν παράγει μουλάρι, είναι σκτήρο. Υβρίδιο. Υβρίδιο. Όχι, εν πάση περιπτώσει μην μπλέξουμε εκεί. Είναι ένα ζώο το οποίο είναι σκτήρο, δεν προχωράει. Ερμαφρόδιτο. Ο Μπαζόλο μετά από 18 χρόνια κατάφερε αυτό το ζώο να το κάνει παραγωγικό και το είπαν οι Αμερικάνοι μπίφαλο από το μπιφ και το μπούφαλο το είπαν μπίφαλο. Αυτό ήταν παραγωγικό ζώο, αλλά ήταν, αν θέλετε, διασταυρώσεις ενός και του αυτού είδους. Έχουν γίνει πολλά πειράματα φερμπίνα διασταυρώσουν την κατσίκα με το πρόβατο. Δεν πέτυχε. Δηλαδή τίποτα από όλα αυτά του να αλλάξουμε ξεκάθαρα τη φύση δεν έχει μέχρι στιγμής πετύχει. Υπάρχουν ορισμένα τρελά πράγματα που παρουσιάζονται καμιά φορά στη φύση, όπως στο ένα ζωολογικό κήπο της Αμερικής υπάρχει ένα φίδι με 2 κεφάλια. Το οποίο ζει. Και πότε τρώει με το ένα κεφάλι, πότε τρώει με το άλλο. Και τσακώνουν τα 2 κεφάλια, ποιο θα φάει, αφού υπάρχει ένα στομάχι. Και δεν μπορούν οι επιστήμονες και μπερδεύονται εκεί πέρα πώς έγινε. Αλλά είναι ένα πολύ σπάνιο φαινόμενο. Ναι. Γιατί κακαρίζει κότα όταν κάνει το αυγό? Ταξίαρχος υπτάμενος. Γιατί κακαρίζει κότα όταν κάνει το αυγό? Ομολογώ ότι αυτό δεν ξέρω ποιος είναι δυνατόν ποτέ να το απαντήσει αυτό το πράγμα. Εν πάση περιπτώσει. Εγώ τουλάχιστον δεν ξέρω γιατί η κόκατα καρίζει. Και δεν ξέρω αν υπάρχει εξήγηση περί αυτού. Από την Ηλίουπολη, ο κύριος Γλάρος, ταξίαρχος υπτάμενος. Ακούω πολλές φορές τη γεμάτη ελληνικό ενδιαφέρον και φιλότιμη εκπομπή σας. Σας ευγνωμονώ και πιστέψτε με, πονάω. Όμως, που είναι οι συνάδελφοί μου. Όμως, που σας ακούνε γιατί δεν δηλώνουν επώνυμα τη συμπαράστασή τους. Τους καλώ όλους λοιπόν στις χιλιάδες ώρες πτήσεων που είχαμε και στους νεαρούς. Να τιμήσουμε αυτό το τόσο ελληνικό πνεύμα που βγαίνει από την εκπομπή για την Ελλάδα, ρε γαμώτο. Ευχαριστούμε, αγαπητέ. Πάντως μπορώ εγώ να σας διαβεβαιώσω ότι
πάρα πολλοί κόσμος τελεί υποτρομοκρατία σήμερα, πιέζεται τόσο πολύ από τα μεγάλα οργανωμένα κόμματα τα οποία έχουν κάτσει στο βέρκο του κόσμου, και ο κόσμος φοβάται διότι έχει διορισμένη κόρη, διότι περιμένει να διοριστεί, διότι έχει πάρει δάνειο, διότι. Δηλαδή ουσιαστικά δεν είμαστε, πρέπει να ελευθερωθούμε σαν λαός. Τέλος πάντων, ο κύριος Βουρδούμης. Ο κύριος Βουρδούμης. Βουρδούμης ή Βουδούρης. Βουρδούμης. Έτσι λέει. Χθες λέει, ο κύριος Χούντας είπε, τον συγγραφέα του βιβλίου «Ο ρηκτός πλούτος» τον δολοφόνησε η τότε κυβέρνηση. Η δολοφονία έγινε από το παρακράτος ιδέα, έχω τη γνώμη, σε μια συζήτηση με τον Πότη Παρασκευόπουλο. Για ποιον μιλάει, και κάτι για τη για σόγια. Τον Μπάτση. Αν... Ναι, για τον Μπάτση λέει. Για τον Δημήτριο Μπάτση. Ναι. Καλά, Δημήτριο Μπάτση. Η ελληνική βιομηχανία. Η ελληνική βιομηχανία. Ναι, να το απαντήσετε του, εσείς το ξέρετε το θέμα απ' έξω. Έκδοση πρώτη 1947. Έκδοση δευτέρα 77. 30 χρόνια το βιβλίο εξαφανιστεί. Πέστε ποιος είναι κλπ. Κοιτάξτε, ο Δημήτριος Μπάτσης ήταν ένας οικονομολόγος, ο οποίος πήρε ουσιαστικά τις μελέτες Ελλήνων και ξένων επιστημόνων, οι οποίες αποδεικνύουν ότι η Ελλάδα είναι μια πάμπλουτος χώρα εκφύσεως, και ότι το βιβλίο του Μπάτση λέγεται «Η βαριά βιομηχανία στην Ελλάδα». Η βαριά βιομηχανία στην Ελλάδα. Ναι. Βαριά βιομηχανία στην Ελλάδα. Ναι. Και εκεί πέρα παρέθεται πάρα πολλά στοιχεία όπου απεδείκνυε, παραδείγματος χάρη, το ανώτατο ενεργειακό συμβούλιο της χώρας το 1933 ανεβίβαζε τους ελληνικούς λιγνίτας σε περίπου 27 εκατομμύρια τόνους, το υποαμφισβήτηση γύρω στους 50 και το πιθανό συνολικό λιγνητοφόρο κοίτασμα σε 120-130 εκατομμύρια τόνους. Αν υπολογίσουμε ότι σήμερα η Ελλάδα παράγει 50 εκατομμύρια τόνους λίγνητη, ουσιαστικά θα είχαμε λίγνητη για 2 χρόνια. Ένας πολύ μεγάλος καθηγητής τότε, λιγνητολόγος γερμαναράς, να κεφάλι τόσο ονόματι, Κέγκελ, εις την πραγματεία του το ελληνικό λιγνητικό πρόβλημα, διότι η Ελλάδα έχει πρόβλημα με την έννοια πώς κατά το καλύτερο δυνατόν οικονομικό θα αξιοποιήσει των διαφόρων ποιοτήτων λιγνίτας που έχει. Ανεβίβαζε τους ελληνικούς λιγνίτες κατελάχιστον σε 7 δισεκατομμύρια τόνους. Και έλεγε ο Μπάτσης πάρα πολύ σωστά, ρε παιδιά, εμείς οι Έλληνες λέμε λιγνίτες μη εκμεταλλευσίμους. Ο μεγαλύτερος λιγνητολόγος με σημερινή παραγωγή 50 εκατομμύρια τόν για 2 χρόνια, άρα όχι εφικτά κατά τα ελληνικά δεδομένα, ενώ το 50 στο 20, στο 1000 πάει 20 φορές και επί 7 140. Κατά τον Κέγκελ, με ελληνική σημερινή παραγωγή, γραμμένα το 35, έχουμε λιγνίτες για 140 χρόνια. Σήμερα έχουμε διαπιστώσει κοιτάσματα της τάξης των 15 δισεκατομμυρίων τόνων. Και λέει ο Μπάτσης πολύ σωστά, ρε παιδιά, δεν μπορεί ο μεγαλύτερος καθηγητής του κόσμου να λέει αρλούμπες και το ελληνικό κράτος να λέει σωστά. Απεδείχθη λοιπόν ότι ο Κέγκελ είχε δίκιο και το ελληνικό κράτος έλεγε ψέματα. Και τίθεται το ερώτημα, γιατί το ελληνικό κράτος ψεύδεται ασυστόλως προς τον ελληνικό λαό και διδάσκει και το σχολείο ότι η Ελλάδα είναι μια μικρή και φτωχιά χώρα, ενώ η Ελλάδα είναι μια μεγάλη και πάμπλουτος, είναι Ελλαδάρα, είναι τεράστια σε δυνατότητες, διότι είμαστε μεσαία χώρα κατέκταση στην Ευρώπη, αλλά αν κάνουμε και το ανάπτυγμά της, είμαστε πιθανώς από τις μεγαλύτερες. Ο δε πλούτος μας ο ρηκτός είναι ατελείωτος. Λοιπόν, τι σοϊ Υπουργείο Παιδείας είναι αυτό που λέει αυτά τα παραμύθια στον κόσμο. Να έρθουμε στο ερώτημα για να κλείσουμε. Ο Μπάτσης λοιπόν έγραψε το βιβλίο «Η βαριά βιομηχανία στην Ελλάδα». Μιας πλούσιας... Ο πατέρας ήταν ναύαρχος. Ναι, να πούμε, μιας εύπορης ελληνικής οικογένειας. Ανησυχής ο άνθρωπος, προβληματίστηκε, του ρίξανε τη ρετσίνη. Σπούδασε, ήταν δικιού όρος και οικονομολόγος. Έγραψε το βιβλίο αυτό και αμέσως του ρίξανε τη ρετσινιά του αριστερού, του κομμουνιστή, επειδή είχε βέβαια, διότι όταν είσαι αρνητικός προς το ελληνικό κράτος, κάπου πρέπει να πας, είχε επαφές με τους αριστερούς, αυτό δεν είναι κακό, και τον περάσανε ένα... Ήταν μέλος του κόμματος. Ναι, στρατοδικείο. Ήταν μέλος του κόμματος. Του κομμουνιστικού κόμματος. Ναι. Σαφώς, δεν είναι ντροπή το να ανησυχείς για το όπως και να έχει. Δεν είπα την ντροπή. Ναι. Λέω τα στοιχεία του, γιος ναυάρχου, οικονομολόγος και δικηγόρος. Και φτιάξανε αυτή την πλεκτάνη περί δίθεν πρακτόρων και προδοτών με τον Μπελογιάννη, με το Γαρίφαλο κτλ. Τους περάσανε ένα στρατοδικείο,
τους κατεδίκασαν εις θάνατο. Επενέβη ο Πλουμπίδης, ο οποίος λέει ότι εγώ είμαι ο αρχηγός και δεν μπορεί να τους εκτελέσετε. Όλοι τα χάσαν διότι πήρε ένα γράμμα και έβαλε και τα δακτυλικά του αποτυπώματα επάνω. Τότε έγινε ο χαμός και βγήκε το επίσημο όργανο του Κομμουνιστικού Κόμματος από το παραπέτασμα και έκανε μια εκπομπή με το ραδιόφωνο, τότε δεν πήγαν τηλεοράσεις, ότι ο Πλουμπίδης είναι στο παραπέτασμα και νοσηλεύεται σε νοσοκομείο και ότι η επιστολή είναι πλαστή. Δηλαδή το Κομμουνιστικό Κόμμα είπε όχι, εκτελέστε τους. Και πήρε και παραμάσχαλα ο κύριος Παλάντζας, που ήταν και υπουργός τότε δημοσίας τάξεως, ο οποίος έκανε το κορόιδο και πέταγε, λέει, μητροπλάνο για Θεσσαλονίκη για να αντικαταστήσει τον Υπουργό Γεωργίας. Μισό λεπτό, ο κόσμος δεν ξέρει. Μιλάμε για τον Παπασπύρου. Παπασπύρου. Ο κύριος Παπασπύρου, υπουργό τότε δικαιοσύνης. Δικαιοσύνης. Κυβέρνηση Πλαστήρα. Κυβέρνηση Πλαστήρα, όπου νόμιζε ότι έλεγε ότι εγώ το έμαθα στις εφημερίδες. Ο Πλαστήρας έλεγε τα στρατοδικεία να σταματήσουν. Το παρακράτος τα προώθωσε. Έγινε θανατική ποινή, βγήκε ο Πλουμπίδης, λέει, όχι, εγώ είμαι αρχηγός, άρα δεν μπορεί να τους εκτελέσετε. Ο Πλαστήρας έδωσε εντολή να μην γίνει η εκτέλεση. Βεβαίως. Ο Πλαστήρας έδωσε εντολή να μην γίνει η εκτέλεση. Βεβαίως. Ουσιαστικά, τον Μπάτση και τον Μπελογιάννη τους έχει εκτελέσει το Κομμουνιστικό Κόμμα. Διότι αν δεν έκανε αυτή την εκπομπή από το παραπέτασμα να μην ότι ο Πλουμπίδης είναι εκεί και νοσηλεύεται. Δεν είναι ακριβές αυτό απόλυτα. Μου επιτρέπετε να σου πω κάτι. Μου επιτρέπετε. Ναι. Τον Μπάτση και τον Μπελογιάννη τους εξετέλεσε το παρακράτος. Το παρακράτος, ναι. Αλλά και όχι ο Πρωθυπουργός. Ακριβώς. Για να, ναι, Πλαστήρας. Να μιλήσουμε. Όχι η επίσημη κυβέρνηση. Διότι η επίσημη κυβέρνηση είχε πει να μην εκτελεστούν. Ακριβώς. Δεν τους έδωσε χάρη τελευταία στιγμή. Τώρα πώς είπε να μην εκτελεστούν. Ναι, αλλά δεν τους έδωσε χάρη από το Συμβούλιο Χαρίτων. Μισό λεπτό. Έτερον εκάτερον. Ναι. Με συγχωρείτε, σταθείτε κύριε. Σταθείτε. Σταθείτε. Γιατί εδώ τα ζήσαμε, είμαστε και λίγο πρωταγωνιστές, ε. Έχει, δε, μισό λεπτό. Δύο λεφτά. Μισό λεπτό. Μισό λεπτό. 1974. Εντάξει. Καλούμε στην ελληνική ραδιοφωνία τηλεόραση στο στούντιο 1. Μάλιστα. 6 ώρα. Μάλιστα. Μου δίδεται η απόφαση του στρατοδικείου για τη θανατική ποινή που επιβλήθηκε στους Παπαδόπουλο, Μακαρέζο κλπ. Κλπ. Μάλιστα. Εντάξει. Ναι, ναι. Αυτά είναι ιστορία τώρα. Ναι, ναι. Λοιπόν. Το παίρνω το χαρτί αυτό εγώ. Όχι, 74. 6 ώρα το απόγευμα έγινε αυτό. 75 πλέον. Το 75. Συγγνώμη, έκανα λάθος. Λοιπόν, διαβάζω την απόφαση του δικαστηρίου. Εντάξει. Και μπροστά μου έχω τον Παναγιώτη Λαμπρία. Μάλιστα. Και μου κάνει νόημα και μου λέει, περίμενε, θα σου πω. Μέσα στο στούντιο. Ναι. Να περιμένω να μην συνεχίσω. Ναι. Και μετά από λίγη ώρα. Δηλαδή δευτερόλεπτα. Έτσι, έρχεται από το πλάι ένας ηχητεχνικός και δίνει το χαρτί αυτό. Ναι. Εγώ έκανα κενό. Όσοι το θυμούνται, έκανα κενό. Πολύ χρόνο, δεν μίλαγα. Ναι. Και περίμενε, πώς, γιατί σταμάτησα να μιλάω. Εγώ διάβασα τα χαρτιά. Και συνεχίζω μετά και λέει η ανακοίνωση. Ναι, ναι. Έλεγε ότι η κυβέρνηση. Εντάξει. Βεβαίως σέβεται τη δικαιοσύνη για τις αποφάσεις της κυβέρνησης κλπ. Αλλά ότι κρατάει για τον αυτό το δικαίωμα να μετατρέψει ενδεχομένως την ποινή ή να μην την εφαρμόσει. Το θυμάστε αυτό? Ναι. Δεν είχε ακόμα αποφασίσει τι θα κάνει, αλλά ήταν ένα περίεργο, έτσι, μια περίεργη ανακοίνωση, η οποία σαφώς έλεγε, ξεκάθαρα έλεγε, έχω κρατήσει στο αρχείο μου αυτό, δεν το έχω τώρα μαζί μου, το διαβάσω, έλεγε ότι, το νέμα, ότι αυτή η ποινή δεν θα εκτελεστεί. Μάλιστα. Το έλεγε μέσα. Και το διάβασα εγώ αμέσως μετά. Μισό λεπτό. Εδώ τι είναι, παρέμβαση δεν είναι αυτό? Έχει δικαίωμα η κυβέρνηση να κάνει μια τέτοια παρέμβαση όταν είναι θέμα έχει τόσο σπουδαίο? Έχει. Η κυβέρνηση Πλαστήρα είπε να μην εκτελεστούν οι ποινές. Και συγκεκριμένα και προσωπικά ο ίδιος ο Νικόλαος Πλαστήρας. Και το πρωί αυτοί εκτελέστηκαν. Ποιος τους εξετέλεσε? Το παρακράτος. Έτσι. Μαζί σας. Κατοχώρησα, να προσέξετε όμως. Πάμε παρακάτω. Στο Συμβούλιο Χαρίτων δεν εδόθη χάρης. Μην τον μπερδεύετε αυτό. Μάλιστα, να πω κάτι άλλο που θέλω, κύριε. Πέστε το. Εάν ο ραδιοφωνικός σταθμός του παραπετάσματος δεν είχε πει ότι η επιστολή του Πλουμπίδη είναι πλαστή, δεν θα είχε ξεκαθαρίσει νομικός ότι αυτοί δεν μπορούν νομικώς να εκτελεστούν? Έρχεται το Κομμουνιστικό Κόμμα και δίνει το δώρο εις το παρακράτος του κράτους να τους εκτελέσει, αφαιρώντας το νομικό κόλλημα το οποίο δημιουργήθηκε δια της επιστολής Πλουμπίδη. Εγώ δεν λέω ότι το Κομμουνιστικό Κόμμα τράβηξε τη σκανδάλη.
τη σκαντάλη την τράβηξε το απόσπασμα. Και πού ξέρετε ότι αυτή η ανακοίνωση ήταν γνήσια, η προηγούμενη ή η άλλη? Εδώ μιλάμε για ένα χάος. Με συγχωρείτε. Ο ραδιοφωνικός σταθμός του παραπετάσματος. Τώρα, αν υπήρχε και μουση σταθμό παραπετάσματος. Κοιτάξτε, αυτά τα κατήγγειλε και ο Πλουμπίδης και εν συνεχεία τον επρόδωσαν και τον Πλουστήλη, τον συνέλαβαν. Επέρασε και αυτός μια δίκη παροδία και εξετελέστηκε αυτός. Είναι πως δεν γίνει έτσι. Έτσι είναι. Λοιπόν, δεν μου λέτε, η γυναίκα του Αμπατιέλου. Του Αμπατιέλου δεν είναι Αγγλίδα. Πώς το κατάλαβα, θα λέγατε αυτό. Ναι, η γυναίκα, αφού είπα η γυναίκα, η γυναίκα του Ζαχαριάδη δεν είναι Αγγλίδα. Ναι. Η μεν γυναίκα Αγγλίδα πιάνει τη Φρεντρίκη από τα μαλλιά στο Λονδίνο. Το δε αυτοκίνητο της Αμερικανικής Πρεσβείας περιέργως πως σκοτώνει τον Ζαχαριάδη αφού τον ξεζουμίσανε ή στη Βάρκηζα. Θέλετε να πείτε το Σαράφι. Το Σαράφι ο Ζαχαριάδη. Το Σαράφι, με συγχωρείτε, έχετε δίκιο. Τι συμπτωματικά είναι όλα αυτά, κύριε Βούντα? Πού βρεθήκανε δύο ηγέτες του Κομμουνιστικού Κόμματος να είναι παντρεμένες με Αγγλίδες? Πού τις βρήκανε? Στο βουνό τις γνωρίσανε ή στην ταβέρα του χωριού τους? Εδώ δηλαδή υπάρχουν όχι τρελά πράγματα σε αυτή τη χώρα, αλλά πότε αυτά θα περάσουν στον ελληνικό λαό? Πότε θα διδαχθούν αυτά στα σχολεία? Ποτέ. Ποτέ. Εδώ δεν ξέρουμε ότι ο εισαγγελέας που ήρθε τον Κολοκοτρώνη εις θάνατο δεν είναι Έλλην. Και πέρασε 163 χρόνια και δεν έχει διδαχθεί ακόμη. Εδώ δεν ξέρουμε πώς πήραμε τη Θεσσαλία. Εχθές έκανα τεστ στο Πολυτεχνείο. Λέω, με συγχωρείτε, γιατί κάτι με ρωτάγανε. Κάνουμε, λέω, ένα τεστ. Ξέρετε το 1821, λέω. Λέει, το ξέρουμε. Ξέρετε το 1912-13, λέει, το ξέρουμε. Η μία είναι η πρώτη Ελλάδα, σαν θέμα, δεν θέλω λεπτομέρειες, και η άλλη είναι η τρίτη Ελλάδα. Λέει, τι εννοείται με αυτό? Λέω, τη Θεσσαλία, λέω, που είναι η δεύτερη Ελλάδα. Πότε την πήραμε, γιατί την πήραμε, πώς την πήραμε και ποιος μας την έδωσε? Και με κοιτάει. Λέω, δεν πηδήξαμε την πρώτη Ελλάδα να πάμε στην τρίτη. Περάσαμε τη δεύτερη Ελλάδα. Και τι έγινε, σηκωθήκαν πρώην Τουρκαλάδες και μας είπανε, παιδιά, επειδή είσαστε ωραίοι εσείς, πάρτε τη Θεσσαλία. Ξέρετε, τους Τούρκους να είναι έτσι ωραίοι, να μας δίνουν εδάφη. Πού θέλετε να καταλήξετε? Ότι αποκρύπτεται από το επίσημο ελληνικό κράτος η αλήθεια, η ιστορική και οποιαδήποτε άλλη αλήθεια από τον ελληνικό λαό. Κοιτάξτε, ο κύριος Ράλης είχε πει προχθές μια συνέντευξή του, η οποία δημοσιεύτηκε κιόλας. Καλά, πέστε το χαιρετίζω. Για την μεταρρύθμιση την εκπαιδευτική, ότι ήταν ένα μεγάλο λάθος. Λοιπόν, παρακάτω. Θέλετε να πείτε για το Υπουργείο Παιδείας, το οποίο στα βιβλία του δεν διδάσκει, μια και αυτό τα τυπώνει και τα δίνει και δωρεάν, την ελληνική ιστορία? Είναι γνωστό. Θέλετε να πείτε γιατί δεν την διδάσκει? Ναι. Και αυτό είναι γνωστό. Γιατί? Τι καινούριο μας λέτε τώρα? Όχι, γιατί. Τι γιατί? Αυτό δεν είναι προδοσία? Όταν δεν διδάσκει στην Ελλάδα, στα Ελληνόπουλα, την ελληνική ιστορία, αυτό δεν είναι προδοσία? Τότε τι είναι? Επί δεκαετίες. Ρωτώ. Ο κύριος Παπανδρέου, ο Γιωργάκης, δεν διδάσκει ιστορία στα παιδιά. Εγώ τον λέω προδότη. Βγάλανε τους Βαλκανικούς πολέμους από τα σχολεία της ιστορίας. Εξυφάνισαν τον ελληνισμό της αρχαιότητας. Δεν έχουν αφήσει όρθιο τίποτα. Όλο κάτι αρλούμπερ διαβάζεις μέσα. Έχει χρηματίσει ο κύριος Δράλης. Όσοι έχουν, ο κύριος Σουφλιάς. Αφήστε το εξωφρενικό ότι στο άρθρο 16 του συντάγματος λέει η τέχνη, η επιστήμη, η έρευνα και η διδασκαλία είναι ελεύθερη. Και το ελεύθερο είναι ελληνικά. Τα καταλαβαίνετε, κύριε Κοντά, και εσείς και εγώ. Και ενώ λέει είναι ελεύθερη, ή στο άρθρο 5 λέει τα ανώτατα εκπαιδευτικά ιδρύματα διέπονται από τις διατάξεις του δημοσίου δικαίου. Τι σοή ελευθερία είναι αυτή που το περιορίζεις? Και παρακάτω στο 8 λέει η σύσταση ανωτάτων εκπαιδευτικών ιδρυμάτων υπό ιδιωτών απαγορεύεται. Και έρχεται ο Τόινμπι, νομίζω το έχουμε ξαναπεί εδώ, και λέει ότι οι Τούρκοι επέτρεπαν στους Έλληνες να κάνουν ακαδημίες και σχολεία και πανεπιστήμια και τα πάντα. Και βγαίνει ο κύριος Σουφλιάς και βγαίνει η Νέα Δημοκρατία και λέει προεκλογικός ότι αν γίνουμε κυβέρνηση κατά τη διάρκεια της προεκλογικής καμπάνιας θα νομιμοποιήσουμε την ανωτάτη ιδιωτική παιδεία. Πιο ασύστολο ψεύδος από αυτό δεν υπήρχε. Γιατί? Και τον κατηγορώ τον Σουφλιά και το είπα και είναι βραζάκιδο. Λέω, γιατί είπατε ψέματα στον κόσμο? Διότι πριν διαλυθεί η Βουλή, λέει το Σύνταγμα, τουλάχιστον 52 βουλευτές πρέπει να προτείνουν η Βουλή που θα προκύψει εκ των εκλογών να είναι αναθεωρητική για να μπορεί να αναθεωρήσει το Σύνταγμα. Δηλαδή πρέπει να το έχετε πει στον ελληνικό λαό ότι θα αναθεωρήσετε το Σύνταγμα. Τέτοιο πράγμα η Νέα Δημοκρατία δεν είχε κάνει.
και από τη στιγμή που βρισκόταν σε προεκλογική καμπάνια, δεν μπορούσε να λέει στον κόσμο ότι θα κάνω πράγματα που έπρεπε να αλλάξει το Σύνταγμα, ενώ ήξερε ότι αυτό δεν μπορούσε να το κάνει. Και αφού έγινε η κυβέρνηση, λέει, μας συγχωρείτε, λάθος, λέει, δεν μπορούμε, είναι αντισταματικό. Δηλαδή θέλει να μας πει η Νέα Δημοκρατία, ο κύριος Μητσοτάκης, ο κύριος Σέβερτ, ο κύριος Σουφλιάς, ο κύριος Μάνος, ο κύριος Παλαιοκρασάς, όλα αυτά τα άγια, οι άγιες περιστερές αυτές, ότι επί 17 χρόνια δεν είχαν διαβάσει το Σύνταγμα της χώρας και λέγανε αυτά τα ψέματα, τα ασύστολα στον ελληνικό λαό, και μόλις γίνανε η κυβέρνηση, τότε σπεύσανε όλοι μαζί, μελετήσανε το Σύνταγμα και είπανε, ω, τι λάθος, αντισυνταγματικό, δεν μπορούμε να το κάνουμε. Εγώ τόσο αφελής, κύριε Χούντα, δεν είμαι. Μπορεί να ήμουν παλιά αφελής, που πήγαινα στα Υπουργεία και τους έλεγαν, κάνουμε αυτό και αυτό και αυτό, προκύπτει αυτό το όφελος. Πα, στο κεφάλι. Άρα, λέω, έκανα λάθος ή δεν είναι έτσι. Επήγαινα παρακάτω και έλεγα, αυτό και αυτό αν κάνουμε και έτσι και έτσι και έτσι, προκύπτει αυτό το όφελος. Να ρωτήσω κάτι άλλο τώρα γρήγορα. Στα διάφορα λέει Γκάλοπ γίνεται λόγος για μεγάλο ποσοστό λευκού. Στα διάφορα Γκάλοπ γίνεται λόγος για μεγάλο ποσοστό λευκού. Δημοσκοπήσεις. Ναι. Σαφώς, αφού στις φοιτικές πιάσαμε 60%. Αν θέλετε, σαν τελευταίο κύριο Χούντα, για σήμερα. Όχι, ξέρω. Θέλω και κάτι άλλο να ρωτήσω. Ναι. Να πω στο εξής. Κάποτε έκανα μια μελέτη θεωρητική και είδα ότι το φελόδενδρο πρέπει να ευδοκιμεί στην Ελλάδα. Και απορούσα, ενώ οι Ισπανοί και οι Πορτοκάλοι έχουν τεράστιες φυτείες φελοδένδρων με τις οποίες προμηθεύουν, διότι κρασιά, σαμπάνιες και πράγματα, είναι τεράστιο θέμα αφελώς, έτσι, οικονομικό και βιομηχανικό θέμα. Και σε μία έρευνα που είχα κάνει, να πούμε, ο φελός του μπουκαλιού του κρασιού είναι ένα σημαντικό ποσοστό, δεν θυμάμαι τώρα πόσο, στο όλο κόστος. Και είχε κάνει ένα γράμμα στο Υπουργείο Γεωργίας. Και έλεγα, ενώ Πορτογαλία, Ισπανία και η Ελλάδα είναι λίγος πολύ τα ίδια κλιματολογικώς, γιατί εμείς δεν έχουμε φυτείες από φελόδεδρα? Και μου δώσε μια απάντηση στο Υπουργείο Υγείας, διότι ξέρετε, εκεί λέει τα ρεύματα του Ατλαντικού, μου δώσανε μια αληθοφανή απάντηση. Γιατί απαγορεύεται να φυτέψει κανείς φελόδεδρα εδώ? Όχι, άμα δεν γίνεται μια κρατική προσπάθεια, δεν μπορούμε εσείς και εγώ μόνοι μας. Είναι Βενιζέλος ότι αυτή την τετραετία θα φτιάξουμε στάλι στην Ελλάδα. Η Ελλάδα κάνει 8,5 εκατομμύρια στρέμματα. Άμα δεν υπάρχει μια κρατική πρόθεση, εσείς και εγώ δεν πάμε φτιάξουμε στάρι να φάνε οι Έλληνες ψωμί. Μετά από χρόνια πολλά, κύριε Χούντα, βρισκόμουν στη Ζάκυνθο και μίλαγα με έναν από τους μεγάλους κρασοπαραγωγούς, τον Κόντε Κομούτο. Με 600 στρέμματα γη, με δικό του πατητήρι, με δικό του εμφιαλωτήριο, δηλαδή καθετοποιημένη παραγωγή κρασιού. Και σήμερα μια πολύ δυναμική γυναίκα, ξέρωτος άνθρωπος, η γυναίκα του, η Ελένη, διότι δυστυχώς το παιδί του το σκοτώσανε στη Νέα Υόρκη, μαφιόζι, διαλυστία ποιος ξέρει, το μαχαιρώσανε, και ο πατέρας δεν άντεξε επασιωτός, αλλά η μητέρα, πολύ δυναμικά, να ξέρετε η κυρία Κομούτου, συνεχίζει την παράδοση και μπράβο της, συγχαρητήρια, πολύ αξιόλογος άνθρωπος. Το Βερντέα της Ζακύνθου και το Κομούτου το Ροζέ, πολύ γνωστά κρασιά. Και συζητούσαμε λοιπόν με τον Νικολάκη τον Κομούτο. Κόμις ήτανε. Κόντε, ναι, ήτανε κόντες. Α, κόντε. Γιατί τα επτάνησα είχαν από την παράδοση. Ναι. Λοιπόν, πες, το πιάσαμε εγώ βιομηχανικά, με ενδιαφέρε να μάθω για το κοστολόγιο του κρασιού. Και όταν φτάσαμε και στο φελό, ρε Νικό μου, του λέω, έπεισε αυτός ο φελός που δεν μπορούμε εδώ και δεν φυτρώνει τον. Εγώ πιστεύοντας, καλοπίστως, αθέλεια όπως είπα, γιατί κάποτε ήμουν αφελής, τώρα πλέον δεν είμαι, το Υπουργείο Γεωργίας. Και μου λέει, ποιος σου είπε ότι το φελόδενο στην Ελλάδα δεν ευδοκιμεί? Μα του λέω, τότε εδώ πια αυτά που λένε. Να σου δείξω αύριο ένα φελόδενο, μου λέει, τραλαθείς. Όχι, τώρα πάω, όχι, ήταν βράδυ, 12, αύριο. Και την άλλη μέρα με πήρε ο Νίκος ο Κομούρτος, ο Κόντες, και με πήρε ένας παλιός Κόντες που είχε μανία ερευνητική, πειραματική, και είχε φέρει ένα-δυο μικρά, διότι δεν μπορούσε και να τα φέρει εύκολα από την Ισπανία, διότι δεν, τα κρατάνε οι Ισπανοί κρυφά αυτά, και το έφερε και το έχει φυτέψει και ένα τεράστιο δέντρο με 10 πόντους. Ο φελός είναι η φλούδα, η οποία ξαναγίνει, την κόβεις και ξαναγίνεται. Ράβε, ξύρωνε, δουλειά να μη σου λείπει. Και πήγα και το είδα αυτό το τεράστιο δέντρο. Ξέρετε τι θα κάνουμε? Θα πάω στο Πάσα Τζάκετ. Θα το φωτογραφίσω, κύριε Χούντα, το φελόδεντρο από μακριά, αυτό το τεράστιο δέντρο. Θα φωτογραφίσω και από κοντά το φελό
και θα σας φέρω τις φωτογραφίες εδώ να τις δει ο κόσμος. Και όταν το είδα αυτό, λέω, καλά ρε Νίκο, του λέω. Εδώ εμένα το Υπουργείο Γεωργίας με διαβεβαίωνε, η δασική υπηρεσία κτλ, ότι το φελόδρο δεν ευδοκιμεί στην Ελλάδα. Μα αυτό το τέρας, λέω, δηλαδή πώς θα ευδοκιμούσε, λέω, τι θα ήταν δηλαδή αν ευδοκιμούσε, θα είχε πιάσει όλη τη Ζάκυνθο. Ένα τεράστιο δέντρο. Ψέμα στο ψέμα. Εν πάση τόσο, εγώ κύριε Κούντα, από το ελληνικό κράτος, όποια υπηρεσία και αν ήταν αυτή, μια σωστή κουβέντα, ένα σωστό πράγμα και πρωτίστως μια σωστή πράξη προς όφελος του ελληνικού λαού και της Ελλάδος, δεν έχω δει. Εξαιρέσεις υπάρχουν. Θέλετε να είναι αυτό τράπεζες, θέλετε να είναι αυτό υπουργεία, θέλετε να είναι αυτό ηλεκτρικό ρεύμα, θέλετε να είναι νερό, θέλετε να είναι γάλα, θέλετε να είναι κρέας, θέλετε να είναι κατσίκια, θέλετε να είναι βιομηχανία, θέλετε να είναι ψαράδες. Οι ψαράδες ορίονται. Αυτή τη στιγμή που το θυμήθηκα κιόλα και μου στείλαν και χαρτιά, και διότι είμαι κι εγώ πολύ φορτωμένος, οι ψαράδες αυτή τη στιγμή ορίονται. Κλείνουνε, κδένουνε η τράπεζα με αυτό το νόμο σου, κύριε Μιλτάκο. Πρόσεχε καλά, κακομοίρη μου. Πρόσεχε καλά, κακομοίρη μου. Με αυτό το νόμο του κυρίου Εβερτάκου και του κυρίου Παλαιοκρασά έχει πάει η Αγροτική Τράπεζα και έχει δέσει όλα τα ψαράδικα. Και ρωτώ, γιατί βρε το έχετε δεμένο το ψαράδικο, τι ζητάνε οι άνθρωποι? Λέει, δεν μπορώ να πληρώσω. Και έρχεται η τράπεζα και το δεσμεύει. Το δένει. Το κατάσχει. Καταρχήν είσαστε ηλίθιοι, πρώτον ηλίθιοι, διότι οι απλοί, και δεύτερον προδότες. Βρε ένα δεμένο σκάφος, καταστρέφεται. Ας τον ψαρά να το δουλεύει, να βγάζει μεροκάματο, να παίρνεις και εσύ κάτι. Έτσι δεν γίνεται? Με το να το έχεις δεμένο, με το να το έχεις κατάσχει το ψαράδικο, τι βγαίνει? Βγαίνει τίποτα? Όχι. Μπράβο. Και τι λένε οι άνθρωποι? Ρε παιδιά, λέει, λύστε μας τα ψαράδικα, να βγούμε να ψαρέψουμε, να ζήσουμε και να πάρετε κι εσείς. Άμα το σκάφος που εγώ δεν μπόρεσα να πληρώσω τη δόση μου, το έχεις δεμένο, ποιος κερδίζει? Ποιοι είναι αυτοί? Οι ψαράδες. Πού είναι? Σε όλη την Ελλάδα. Όνομα έχουνε? Κύριε Κούντα, έχετε δίκιο μεν, αλλά επιφυλάσσομαι να φέρω τα χαρτιά την επόμενη φορά. Φέρτε μου ένα ψαρά από αυτούς. Όχι, θα σας φέρω τις τηλετίες, εμείς λέμε τηλετία, δεν λέμε φάξ, τις τηλετίες του Προέδρου και του Γραμματέως του Αλλιευτικού Συνεταιρισμού, εδώ, Ελευσίνος κάτω. Φέρτε. Βεβαίως θα τα φέρω. Και λένε οι άνθρωποι απλά πράγματα. Όχι, φέρτε να το δούμε αυτό, να ρωτήσουμε την τράπεζα γιατί του στάδε. Το δούμε. Ναι, δεν είναι τα κατέσχε, δεν πληρώσαν τη δόση. Ωραία, θα το δούμε αυτό. Αλλά αυτό είναι ηλιθιώτης. Είναι σαν την στροφοκάμελο που βγάλει το κεφάλι με στην άμμο. Πεςτε μου κάτι για του αμύαντου τη Μεντοσολίνη, ξέρετε τίποτα? Ναι, βέβαια. Τι ξέρετε, δύο κουβέντε μόνο γι' αυτό και να. Ο αμύαντο είναι ξεκάθαρα καρκινογόνο και δεν επιτρέπεται να υπάρχει σωλήνα ή οτιδήποτε υλικό φανερά ελεύθερο με τον αμύωτο που να έρχεται σε επαφή με το οτιδήποτε τρώει ο άνθρωπος. Η πίνη, νερό δηλαδή. Και... Ξέρετε ότι όλο το δίκτυο της ΕΙΔΑΠ είναι μια αμύωτο της μεντοσωλήνης. Το ξέρω. Αλλά εδώ υπάρχει ένα τεράστιο θέμα το οποίο είναι καθαρά οικονομικό και τεχνικό, αλλά η υγεία του κόσμου δεν έχει λεφτά και θα πρέπει ξεκάθαρα αυτό το δίκτυο, βέβαια όταν έγινε δεν τα ξέραμε αυτά. Ναι. Υπάρχει αυτή η δικαιολογία για να είμαστε, εγώ θέλω να είμαι πολύ αντικειμενικός. Ναι. Αλλά ότι ο αμύαντος είναι καρκινογόνος, αυτό είναι βέβαιο. Αλλά μπορούμε να το χρησιμοποιήσουμε τον αμύαντο, αυτό το καταπληκτικό προϊόν, υπόψη ότι το μοναδικό βουνό αμύαντου το έχει η Ελλάδα απ' έξω τη Φλόρινα. Άλλο βουνό αμύαντου σε όλη την Ευρωπαϊκή Ήπειρο δεν υπάρχει. Εμείς στέλνουμε στο εξωτερικό αμύαντο. Εδώ εμείς, Ελλαδίτσα. Και βέβαια σε ορισμένα άλλα κράτη εκτός Ευρώπης. Λοιπόν. Στις σκεπές και τον κλπ. Εκεί μπορούμε να το χρησιμοποιήσουμε πρωτίστως, δηλαδή συνιστώ στους ακροατάς που μας ακούν να χρησιμοποιούν τα προϊόντα αμυάντου για κατασκευές, αλλά να τα βάφουν. Να τα βάσουν καλά με μια λαδομπολιά καλή και τότε δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα. Αλλά σε σωλήνες νερού και σε οτιδήποτε θα μπορούσε να έρθει σε επαφή, επαστός που μπαίνει μέσα στον οργανισμό του ανθρώπου, εκεί είναι επιστημονικός απαράδεκτο και πρέπει να σταματήσει. Και εδώ το δίκτυο της ΕΙΔΑΠ είναι μια μεντοσωλήνη. Έχω τι να κάνω, κύριε Κούντα. Με ρωτήσετε. Εγώ σας απαντήσω. Τώρα το κόστος. Ναι, θα κόψω το βέρκο του. Αυτά που τρώει ο Δημόκρητος, τα 4,5 δις,
και κυνηγά ηλεκτρόνια και πρωτόνια, να πούνε ορμάτε. Έχετε κάποια θεμελιωμένη τέτοια επιστημονική έρευνα για τον αμυαντοσωλήνε. Για του σωλήνε. Ναι, για την καρκινογένεση του αμυάντου. Για του σωλήνε. Υπάρχουν προδιαγραφέ όλη την Αμερική, Ευρώπη, χαλάει ο κόσμο. Μπορούμε να βρούμε αυτέ. Όσα θέλετε. Ωραία. Κυρίε και κύριοι, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Πάρτε την έδρα τη ιατρική του Πανεπιστημίου Αθηνών να σα στείλουν εδώ πάκα, συγγράμματα και μελέτε. Αυτό δεν αμφισβητεί. Όπως ο ήλιος αύριο το πρωί θα ανατείλει από την Ανατολή, άλλο τόσο είναι και ότι ο αμύνδος είναι καρκινογόνος μέσα. Πόσο καιρό είναι γνωστό αυτό και διαπιστωμένο? Α, έχει τουλάχιστον μια δεκαετία. Ξέρετε ότι η αγορά των σωλήνων αυτών έγινε τα τελευταία 5 χρόνια από την ΕΙΔΑΠ. Ξέρετε ότι τα ρολόγια του Ριχάλκου, έχουμε εμείς καταπληκτικά ρολόγια εδώ στην Αθήνα που μετράνε το νερό, ναι. Και πήγανε και πήραν ρολόγια από τη Γερμανία. Βεβαίως. Και το Υπουργείο Βιομηχανίας το θεωρεί το μεγαλύτερο σκάνδαλο που έγινε ποτέ. Το δήλωσε εδώ ο Γενικός Επιθεωρητής. Έχουμε καταπληκτική βιομηχανία καθετοποιημένη παραγωγής υδατομετρητών, υδρομετρητών. Και αντί να παίρνουμε τους ελληνικούς, έστω και ας μην είναι τόσο καλοί, που είναι άριστοι, και στέλνουμε αυτούς τους καταπληκτικούς ανθρώπους, τους Έλληνας βιομηχάνους και παραγωγούς, στο να ζητιανεύουν και να παρακαλάνε στο εξωτερικό ένα πιστοποιητικό ότι τα ρολόγια είναι καλά. Αλλά καθώς καταλαβαίνετε, ποιος Γερμανός θα σας πει ότι το ελληνικό ρολόι είναι καλό, αφού θέλει να πουλήσει το δικό του. Κάνουμε εξαγωγές. Σαφώς, αλλά σε λίγο θα το κλείσει το εργοστάσιο. Ο κύριος Έβερτ, ο κύριος Σιμίτης. Όχι, δεν είναι, μα μην μπερδεύετε τώρα. Αυτό είναι απόφαση του Διοικητικού Συμβουλίου της ΕΙΔΑΠ. Και η ΕΙΔΑΠ από ποιον εξαρτάται, από μένα? Μα την παίρνει την απόφαση μόνο στο πρόεδρο και τα μέλη του Συμβουλίου. Και αυτού ποιο του διορίζει? Η κυβέρνηση. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Τι σημασία έχει αυτό? Αυτή πρέπει να πω. Μα κύριε Κουντάμα, εγώ διορίζω εσά τα μία και ξέρω ότι εσεί είστε κλέφτη, δεν φταίω εγώ. Σταθείτε, κύριε. Είπε δηλαδή ο κάθε πρωθυπουργό, τον κάθε είμαι. Πρόεδρο τη ΔΕΚΟ, κάνει αυτό ή κάνει εκείνο. Αλλά. Δεν τα λέει, δεν είναι. Δεν τα λέει. Πά, ναι. Κατά λάθο γίνονται. Όχι, δεν γίνονται. Αλλά, α, με συγχωρείτε. Τη δημοσκόπηση, κύριε Κουντά, μου υποσχεθήκατε δημοσκόπηση. Δεν γίνεται αυτό. Μετά το Πάσχα. Ναι. Αυτό που λέτε δεν γίνεται. Εντάξει. Αυτό ξέρω τι γίνεται. Την ΕΙΔΑΠ θα την τάξω. Αυτό ξέρω τι γίνεται. Γιατί το έχω ζήσει. Λοιπόν, μου υποσχεθήκατε δημοσκόπηση. Ναι. Το θέμα αυτό που λέτε, αυτό το η κάθετη βιομηχανία αυτή, ποια είναι, πώς λέγεται? Α, μου διαφεύγει τώρα. Αλλά μπορώ να σας τη φέρω. Θα τη βρούμε. Θα τη βρούμε. Ναι. Πάντως είπε ο κύριος Παπαδημητρίου, τέως Γενικός Διευθυντής του Υπουργείου Βιομηχανίας, ότι μέσα στο Υπουργείο την ξέρουν όλη την υπόθεση. Στο Υπουργείο ότι είναι σκάνδαλο τεραστίων διαστάσεων. Είπε εδώ δημόσια. Και εγώ. Είπα δύο κουβέντες βέβαια εδώ, θα το ψάξουμε. Ο Άρχης Αγγελέας τι κάνει? Για την ΕΙΔΑΠ, θα το βρούμε αυτό. Ο Άρχης Αγγελέας τι κάνει? Μια στιγμή, κύριε, θέλω, θέλω δύο πράγματα. Ο Άρχης Αγγελέας τι κάνει? Θέλω οι εισαγγελείς της χώρας τι κάνουν? Θέλω δύο πράγματα να μου πείτε. Γι' αυτό, για τη διαπίστωση αυτή, πώς μπορώ να βρω χρονολογικά τη δεκαετία που λέγεται για τους αμυαντοσωλήνες? Αυτό κύριε Κούντε, εγώ πώς να το απαντήσω. Αυτό είναι όχι, είπατε να... το Πανεπιστήμιο Αθηνών, το χημικό τμήμα. Α, για την καρκινογέννηση. Ναι. Το α, πού, τι, συγκεκριμένα. Στην έδρα της φαρμακολογίας και της ιατρικής θα βρείτε ό,τι θέλετε. Βαρώνος δηλαδή. Βαρώνος, εντάξει. Κυρίες και κύριοι, η εκπομπή μας ολοκληρώθηκε εδώ. Και τις χημικές έδρες. Πώς? Και τις χημικές έδρες. Ναι. Ευχαριστούμε που είσαστε μαζί μας και απόψε. Νομίζω ότι κύριο Σοφιανόπουλος, εγώ αύριο θα τα πούμε τις ευχές. Χρόνια πολλά και καλά. Μετά το Πάσχα θα τα ξαναπούμε. Ευχαριστούμε και πάλι. Πάω στις χήνες μου. Μόνο η απογευματινή μπορεί και σας προσφέρει ό,τι υπόσχεται. Από την 3η 26 Μαρτίου, 4